για πολλούς και διάφορους λόγους, και εξαιτίας της εξειδίκευσής μου στην πνευματική ιδιοκτησία, αλλά και πολύ περισσότερο γιατί και σαν αντιπρίτανης έρευνας στο Πανεπιστήμιο Κύπρου αντιμετωπίζω καθημερινά αρκετά από τα ερωτήματα τα οποία απασχολούν τους ερευνητές, και στο πλαίσιο αυτό νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε σε μια πιο πρακτική διάσταση αναφορικά με τα θέματα τα οποία μας απασχολούν. Ο στόχος μας φυσικά σήμερα είναι να αναλύσουμε τις βασικές έννοιες και αρχές του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας. Βλέπετε τη διαφάνειά μου, είναι εντάξει? Έχει ανεβεί? Ναι, Ναι. ναι, ναι. Έχει ανεβεί και Ε, είναι και σε slideshow. Ωραία, ευχαριστώ. Είναι να αναλύσουμε βασικές έννοιες και αρχές του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας, όπως αυτές εφαρμόζονται στο ακαδημαϊκό περιβάλλον, ε, ερευνητικό περιβάλλον, αλλά και στο περιβάλλον της διδασκαλίας, και φυσικά να απαντήσουμε σε αυτά τα βασικά ερωτήματα, τα οποία κάποιες φορές ταλαιπωρούν, θα έλεγα, τις ερευνήτριες και τους ερευνητές, σε σχέση με το ποιος έχει τα δικαιώματα, σε σχέση με ποιες είναι οι επιτρεπόμενες χρήσεις, πώς μπορούν να εξασφαλιστούν οι αναγκαίες άδειες για τη χρήση των έργων, αν αυτό είναι απαραίτητο και ούτω καθεξής. Φυσικά σημείο αναφοράς θα είναι το Κυπριακό Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας, το οποίο θα ήθελα να αναφέρω ότι παρουσιάζει τις ιδιαιτερότητές του, δεδομένου ότι η επιρροή του είναι αγγλοσαξονική, άρα ακολουθείται η παράδοση του copyright, το οποίο έχει ιδιαίτερο αποτύπωμα όσον αφορά, παραδείγματος χάρη, το καθεστώς της ιδιοκτησίας των έργων. Από την άλλη, έχει ενσωματωθεί πλήρως και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Άρα, στο πλαίσιο αυτής της παρουσίασης θα δούμε το Κυπριακό Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας υπό το φως του ευρωπαϊκού κεκτημένου, έτσι ώστε να έχουμε τις απαντήσεις τις οποίες θα θέλαμε στα ερωτήματα τα οποία μας απασχολούν. Η παρουσίαση χωρίζεται σε τρεις βασικές ενότητες. Η πρώτη ενότητα είναι η ανάλυση των βασικών ενιών και αρχών του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας. Η δεύτερη ενότητα αφορά τη δημιουργία έργων στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον και εστιάζει κυρίως στο ποιος έχει τα δικαιώματα. Και η τρίτη ενότητα αφορά την χρήση έργων στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον, όπου θα εστιάσουμε στη δυνατότητα αξιοποίησης των εξαιρέσεων του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας, έτσι ώστε να προβαίνουμε σε χρήσεις έργων. Παράλληλα θα αναλύσουμε και τα όρια αυτών των εξαιρέσεων. Τους περιορισμούς δηλαδή χρήσης, οι οποίοι προκύπτουν αναφορικά με τη χρήση έργων σε ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Σε σχέση με τις βασικές έννοιες, αρχές και πρόνοιες του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας, θα ξεκινήσουμε από το πολύ βασικά, ορισμούς. Θα αναφερθούμε συνοπτικά στα δικαιώματα περιουσιακά και ηθικής φύσεως, τα οποία απολαμβάνουν οι δημιουργοί, στην χρονική διάρκεια της προστασίας, καθώς επίσης και στο μηχανισμό της συλλογικής διαχείρισης. Προτού στην συνέχεια αναλύσουμε τα ειδικότερα ζητήματα τα οποία αφορούν το ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Λοιπόν, ξεκινώντας από τα πολύ, θα έλεγα, βασικά, τα οποία όμως ωστόσο είναι απαραίτητα για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε, διότι το σεμινάριο αυτό αφορά την κατανόηση της εφαρμογής των βασικών αρχών του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Θα ξεκινήσουμε από τον ορισμό της πνευματικής ιδιοκτησίας, καθώς και από τη διάκρισή της από άλλους συναφείς τομείς και συναφείς κλάδους του δικαίου. Η πνευματική ιδιοκτησία είναι ο κλάδος του ιδιωτικού δικαίου που διέπει την προστασία του δημιουργού ενός πρωτότυπου έργου του πνεύματος, καθώς επίσης και τα δικαιώματα που η ένομη τάξη αναγνωρίζει στο δημιουργό πάνω στο έργο του. Αυτό το οποίο αφορά είναι το έργο ως άειλο αγαθό. Θα δούμε στη συνέχεια τι σημαίνει αυτό στην πράξη, ενώ πάρα πολύ σημαντικό είναι να εστιάσουμε ότι δεν προστατεύονται όλα τα έργα, δεν προστατεύονται όλες οι επινοήσεις, αλλά προστατεύονται μόνο τα πρωτότυπα έργα, και το τι είναι πρωτότυπο έργο προσδιορίζεται με κριτήρια νομικά. Στο πλαίσιο αυτό θα αναλύσουμε την έννοια της πρωτοτυπίας, όπως αυτή εφαρμόζεται σε ερευνητικά έργα ή στο διδακτικό έργο, υπό μια αμιγώς νομική προσέγγιση, η οποία είναι και αυτή η οποία και μας ενδιαφέρει.
Η πνευματική ιδιοκτησία αποτελεί τομέα ενός ευρύτερου κλάδου δικαίου, του δικαίου διανοητικής ιδιοκτησίας, το οποίο αφορά την προστασία των άειλων αγαθών. Άειλα αγαθά είναι και τα σήματα. Άειλα αγαθά είναι και οι ευρεσιτεχνίες. Ωστόσο, το copyright, η πνευματική ιδιοκτησία, αφορά την προστασία του πρωτότυπου έργου του πνεύματος. Διαφορετικά είναι τα κριτήρια και οι προϋποθέσεις προστασίας για τα άλλα αγαθά, παραδείγματος χάρη για τα σήματα ή τις ευρεσιτεχνίες σε σχέση με τα έργα. Μία βασική διαφοροποίηση είναι ότι ενώ για την προστασία σήματος ή εφεύρεσης χρειάζεται καταχώρηση ή εγγραφή σε κάποιο μητρό, θα το δούμε όμως αυτό αναλυτικά και στη συνέχεια, η προστασία της πνευματικής ιδιοκτησίας δεν προϋποθέτει κάποια εγγραφή. Δεν προϋποθέτει δηλαδή την ανάγκη καταχώρησης. Άρα αυτή είναι μια πολύ βασική διαφορά του copyright σε σχέση με άλλους τομείς προστασίας άειλων αγαθών όπως τα σήματα, οι ευρεσιτεχνίες, τα βιομηχανικά σχέδια και υποδείγματα και ούτω καθεξής. Άλλη πολύ σημαντική αρχή είναι ότι ασχολούμαστε με άειλα αγαθά. Το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας προστατεύει το άειλο αγαθό, το λογοτεχνικό έργο, το επιστημονικό έργο, το μουσικό έργο, το εικαστικό έργο, το λογισμικό, τη βάση δεδομένων και, όχι, και δεν αφορά τον υλικό φορέα πάνω στο οποίο αυτό έχει ενσωματωθεί. Αυτό στην πράξη σημαίνει ότι όταν παραδείγματος χάρη εγώ αγοράζω ένα βιβλίο, ε, γίνομαι κύριος του υλικού φορέα του βιβλίου πάνω στο οποίο αποτυπώνεται το έργο λόγου, το λογοτεχνικό έργο, το επιστημονικό έργο. Δεν έχω όμως κανένα δικαίωμα πάνω στο άειλο αγαθό. Στο άειλο αγαθό δικαιώματα έχει ο δημιουργός, έχει ο εκδότης, αν πρόκειται έργο του οποίου τα δικαιώματα έχουν μεταβιβαστεί στον εκδότη, και στο πλαίσιο αυτό δεν έχω οποιαδήποτε από τις εξουσίες του περιουσιακού δικαιώματος. Μπορώ μόνο να το χρησιμοποιήσω για ατομική μου χρήση, μπορώ να προβώ σε κάποιες άλλες χρήσεις που μου επιτρέπουν οι εξαιρέσεις του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας, δεν μπορώ όμως να το αναπαράγω, να το διανύμω, να το εκμεταλλευτώ, να το βάλω σε κάποια ιστοσελίδα χωρίς την άδεια του δημιουργού, όπως θα έκανε ο δημιουργός ή οποιοδήποτε άλλος δικαιούχος. Το κυπριακό νομικό πλαίσιο, όπως ανέφερα και πριν, έχει την ιδιαιτερότητά του. Μέχρι το 1978 εφαρμόζονταν η αγγλική νομοθεσία. Το 1976 με έναρξη ισχύως του 1978 έχουμε τον περί δικαιώματος πνευματικής ιδιοκτησίας νόμο, ο οποίος θεσπίστηκε, ο οποίος και διέπει τα περισσότερα και τα πιο βασικά ζητήματα που αφορούν το κυπριακό δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας, και έχουμε και μια νεότερη νομοθεσία η οποία αφορά την ρύθμιση του πλαισίου της συλλογικής διαχείρισης στην Κύπρο, η οποία και αποτελεί σε σημαντικό βαθμό ενσωμάτωση με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Όπως ανέφερα, η Κύπρος έχει ενσωματώσει το ευρωπαϊκό κεκτημένο, έχει φυσικά προσχωρήσει και σε διεθνείς συμβάσεις όπως η Σύμβαση της Βέρνης. Σε σχέση τώρα με τα κριτήρια προστασίας των έργων στο δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας, θα δούμε βασικές αρχές που αφορούν την προστασία. Πρωτοτυπία, θα τη δούμε στο τέλος, απουσία διατυπώσεων, την αρχή του κλειστού αριθμού των έργων, την αρχή του fixation, την προϋπόθεση της υλικής ενσωμάτωσης, και επίσης στοιχεία τα οποία είναι αδιάφορα, όπως ότι είναι αδιάφορο η αξία ή ο προορισμός του έργου, καθώς επίσης και τι δεν εμπίπτει στο πεδίο της προστασίας. Ξεκινώντας από την απουσία διατυπώσεων, όπως ανέφερα και πριν, πάρα πολύ σημαντικό είναι να γνωρίζουμε ότι στο δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας δεν υπάρχει η ανάγκη καταχώρησης ή εγγραφής όπως συμβαίνει στα σήματα, στις ευρεσιτεχνίες ή στα βιομηχανικά σχέδια και υποδείγματα. Αυτό στην πράξη σημαίνει ότι όταν δημιουργώ ένα έργο και εφόσον το έργο αυτό είναι πρωτότυπο, μια πρωτότυπη εργασία, ένα πρωτότυπο επιστημονικό άρθρο, ένα μουσικό έργο, ένα λογισμικό, αυτό προστατεύεται εκ του νόμου, χωρίς να χρειάζεται να προβώ σε οποιαδήποτε περαιτέρω ενέργεια, χωρίς να είμαι υποχρεωμένος να προβώ σε οποιαδήποτε περαιτέρω ενέργεια. Αυτό έχει πλεονεκτήματα, αλλά έχει και κάποια μειονεκτήματα, τα οποία είναι καλό να γνωρίζουμε.
Το πλεονεκτήματα είναι φυσικά ότι ο δημιουργός δεν είναι υποχρεωμένος να προβαίνει σε γραφειοκρατικές διαδικασίες, να ζητά να εγγράφεται το έργο του σε κάποιο μητρό, σε κάποια αρμόδια αρχή, για να μπορέσει να απολαύσει προστασίας και να πληρώνει και τέλη ενδεχομένως. Πολύ πιθανό, όπως συμβαίνει με τα σήματα ή τις ευρεσιτεχνίες, για αυτήν εδώ την κατοχύρωση, για αυτήν εδώ την καταχώρηση. Τα μειονεκτήματα είναι ότι η απουσία μιας επίσημης εγγραφής μπορεί να δημιουργήσει δυσχέρειες στο πεδίο της απόδειξης όταν θα έρθει η ώρα κάποιος άλλος να αμφισβητήσει ότι εγώ είμαι δημιουργός, ή όταν θα έρθει κάποιος άλλος και θα εκμεταλλευτεί το έργο μου χωρίς την άδειά μου. Στο πλαίσιο αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο, παρά το γεγονός ότι δεν είμαι υποχρεωμένος να καταχωρήσω το έργο μου κάπου, να κρατώ αποδείξεις σε σχέση με το ότι είμαι δημιουργός και σε σχέση με το πότε έχω δημιουργήσει το έργο. Αυτό μπορεί να γίνει κρατώντας προσχέδια του έργου, ε, μπορεί να γίνει με την δημοσιοποίηση του έργου, η δημοσίευση η οποία δίδει μια βεβαία χρονολογία, είτε γίνεται με έκδοση, είτε γίνεται ακόμα και σε μια ιστοσελίδα που υπάρχει η βεβαία χρονολογία και είναι σαφές το πότε έχει δημοσιευθεί, μπορεί να είναι αποδεικτικό μέσο. Η καταχώρηση σε Εθνική Βιβλιοθήκη, αν πρόκειται για βιβλίο, παραδείγματος χάρη, η κατάθεση σε Εθνική Βιβλιοθήκη μπορεί να είναι αποδεικτικό μέσο, όχι προϋπόθεση της προστασίας, αλλά μπορεί να είναι αποδεικτικό μέσο. Και φυσικά σε κάποιες χώρες υπάρχουν θεσμοί κατοχύρωσης, μάλλον της απόδειξης πιο επίσημοι. Παραδείγματος χάρη στην Ελλάδα μπορεί να καταθέσεις σε συμβολεογράφο το έργο σου και αυτό μετρά ως απόδειξη. Στην Κύπρο δεν υπάρχει αυτός εδώ ο θεσμός, ούτε προβλέπεται καταχώρηση σε δικηγόρο, ούτε έχει κριθεί από τα δικαστήρια ότι η καταχώρηση ή η κατάθεση σε κάποιον δικηγόρο μπορεί να αποτελέσει βεβαία χρονολογία. Υπάρχουν όμως πλέον και υπηρεσίες ψηφιακής χρονοσήμανσης, οι οποίοι παρέχονται από κάποιους οργανισμούς, όπως ο ΟΠΗ, Οργανισμός Παραδείγματος Χάρη Πνευματικής Ιδιοκτησίας στην Ελλάδα, όπου μπορούμε να αποκτήσουμε αυτήν εδώ την απόδειξη, τουλάχιστον ότι τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή το έργο το είχαμε στην κατοχή μας, και δημιουργεί αυτό ένα τεκμήριο υπέρ μας σε περίπτωση διένεξης ή σε περίπτωση αμφισβήτησης αυτού του γεγονότος στο μέλλον. Μια πρακτική που εφαρμόζεται σε κάποιες χώρες και είναι μια πολύ απλή πρακτική είναι ότι μπορεί να πάρω το έργο, να το βάλω σε έναν φάκελο και να το αποστείλω στον εαυτό μου, κρατώντας το φάκελο κλειστό με την παραλαβή του έργου, έχοντας βεβαία χρονολογία από τη σφραγίδα του ταχυδρομείου. Βλέπουμε ότι οι δημιουργοί έχουν γίνει ιδιαίτερα ευρηματικοί, έτσι ώστε να καλυφθεί αυτό το κενό σε σχέση με την αποδεικτική δυσχέρεια η οποία μπορεί να προκύψει. Μπορεί να προκύψει εάν δεν έχουμε το κατάλληλο αποδεικτικό πλαίσιο. Συνεχίζοντας με άλλες βασικές αρχές. Το ορίζει ρητά η Κυπριακή νομοθεσία, είναι αρχή ευρύτερα του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας, ότι προστατεύεται το πρωτότυπο έργο, και πρωτότυπο όπως αναφέραμε είναι μια έννοια νομική, χωρίς να μας ενδιαφέρει η ποιότητά του. Προστατεύεται κάθε φύσεως επιστημονικό έργο ανεξαρτήτως της επιστημονικής ποιότητάς του, όπως είναι δυνατόν να προστατεύεται και έργο για το οποίο υπάρχει ένδειξη ότι μπορεί μέρος του να αποτελεί προσβολή άλλου έργου, έργο δηλαδή το οποίο έχει δανειστεί από άλλο έργο, στοιχεία, χωρίς την κατάλληλη μνήα του δημιουργού και χωρίς άδεια του δημιουργού. Η αρχή αυτή είναι πολύ βασική, αφορά την επιστημονική αξία, αφορά την καλλιτεχνική αξία, αφορά την αισθητική αξία. Δεν μας ενδιαφέρει αν το έργο κρίνεται παράνομο ή ανήθικο, μπορεί να προστατεύονται ακόμα και θεωρίες οι οποίες καταγράφηκαν επιστημονικές, οι οποίες στην εποχή τους θεωρούνταν ότι ήταν προσβλητικές ως ανήθικες ή αντίθετες στα χρηστά ήθη, μπορεί και να προστατεύονται από τη στιγμή που είναι πρωτότυπα. Επίσης, έργα χρηστικής φύσεως μπορεί να προστατεύονται. Το σχέδιο για μια καρέκλα, το σχέδιο για έναν
πειραματικό σωλήνα, το σχέδιο για ένα έπιπλο, για ένα κτίριο, μπορεί να προστατεύονται από το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας. Ε, το ποια έργα προστατεύονται στο Κυπριακό Δίκαιο απαριθμούνται στο άρθρο 3 του νόμου 59.976, που όπως ανέφερα και πριν είναι ο βασικός νόμος για την πνευματική ιδιοκτησία, και βλέπουμε έναν ευρύ κατάλογο έργων, επιστημονικά έργα, φιλολογικά, προγράμματα ηλεκτρονικού υπολογιστή, μουσικά, φωτογραφίες, καλλιτεχνικά, ταινίες, βάσεις δεδομένων, ηχογραφήσεις, εκπομπές, δημοσιεύσεις προτέρωσα δημοσιευτών έργων. Κάτι το οποίο πρέπει να γνωρίζουμε, και είναι η ιδιαιτερότητα του κυπριακού δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας, και αυτό επειδή ακριβώς ακολουθεί το αγγλοσαξονικό μοντέλο, είναι ότι εάν μια δημιουργία, μια επινόηση δεν μπορεί να συμπεριληφθεί στον κατάλογο των έργων που βλέπετε σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια, δεν θα προστατεύεται. Αυτό σημαίνει ότι στο Κυπριακό Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας, και όπως αναφέρω και πριν, αυτό αποτελεί η ιδιαιτερότητά του, υπάρχει κλειστός αριθμός των έργων. Ό,τι δεν εμπίπτει, έστω και μέσω κάποιας ερμηνείας, στα συγκεκριμένες κατηγορίες έργων, δεν μπορεί να προστατεύεται. Επίσης, έργα είναι και τα παράγωγα έργα. Έργα τα οποία προκύπτουν από άλλα έργα, όπως οι μεταφράσεις, οι προσαρμογές, οι διασκευές, οι ανθολογίες, οι συλλογές έργων, όπου έχουμε περισσότερα έργα μαζί, και αυτά προστατεύονται από την πνευματική ιδιοκτησία. Η μετάφραση ή η προσαρμογή, φυσικά για να προβώ σε μετάφραση ή προσαρμογή ενός έργου χρειάζεται να έχω την άδεια του δημιουργού, του αρχικού δημιουργού. Ωστόσο, και η δική μου η μετάφραση προστατεύεται ανεξάρτητα, διότι είμαι και εγώ δημιουργός έργου μετάφρασης ή έργου διασκευής, είμαι δηλαδή δημιουργός παραγωγού έργου. Το ίδιο ισχύει και για τις συλλογές. Μια συλλογή έργων μπορεί να είναι μια συλλογή με επιστημονικά έργα, παραδείγματος χάρη, μια συλλογή με κεφάλαια συγγραφέων. Στην περίπτωση αυτή μπορεί να προστατεύεται ως συλλογή, εάν η επιλογή των περιεχομένων ή η διευθέτηση των περιεχομένων παρουσιάζει κάποια πρωτοτυπία. Εδώ βλέπουμε τον ορισμό του φιλολογικού έργου. Κάποια αρκετά από αυτά μας απασχολούν όσον αφορά και το ακαδημαϊκό ερευνητικό περιβάλλον, εγχειρίδια, πραγματείες, ιστορικά έργα, βιογραφίες, δοκίμια, άρθρα, πυθιστορήματα, διαλέξεις, ομιλίες, υποπνήματα, πίνακες ή συνδυασμοί, προγράμματα ηλεκτρονικού υπολογιστή, εγκυκλοπαίδειες και λεξικά προστατεύονται ως φιλολογικά έργα. Και φυσικά έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα εφαρμογής της έννοιας του έργου στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Προστατεύονται ως έργα επιστημονικά άρθρα, μελέτες, κριτικές επισκοπήσεις, πρακτικά συνεδρίων, παρουσιάσεις σε συνέδρια, τα PowerPoints προστατεύονται, διδακτικά εγχειρίδια, μεταφράσεις, διπλωματικές, μεταπτυχιακές διατριβές, διαλέξεις, βιντεοσκοπημένες διαλέξεις, μαθήματα και εκπαιδευτικό υλικό, εκπαιδευτικά podcasts μπορεί να προστατεύονται, σενάρια διδασκαλίας, πρακτικά θέματα, θέματα εξετάσεων, φύλλα ασκήσεων, προγράμματα ηλεκτρονικών υπολογιστών και εφαρμογές που δημιουργούνται στο πλαίσιό τους, πειραματικά εργαλεία και πλατφόρμες που αναπτύσσονται από ερευνητικές ομάδες, παρουσιάσεις δεδομένων, καλλιτεχνικά ή οπτικοακουστικά στοιχεία ερευνητικών έργων, χάρτες, φωτογραφίες, εικονογραφήσεις, ταινίες μικρού μήκους ή ντοκιμαντέρ που καταγράφουν εκπαιδευτικές, ερευνητικές ή άλλες δράσεις. Όλα αυτά μπορεί να εμπίπτουν σε κάποια από τις κατηγορίες που είδαμε, και εφόσον είναι πρωτότυπα να προστατεύονται από το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας. Μία άλλη προϋπόθεση που αποτελεί επίσης ιδιαιτερότητα του κυπριακού δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας είναι το κριτήριο της υλικής ενσωμάτωσης. Δεν προστατεύεται από τον νόμο οτιδήποτε δεν έχει διατυπωθεί γραπτά
ηχογραφηθεί, καταγραφεί, εγγραφεί με οποιοδήποτε τρόπο, ακόμα και με ηλεκτρονικά μέσα ή διαφορετικά εμφανιστεί με κάποια υλική μορφή. Δηλαδή, το έργο για να προστατεύεται πρέπει να αποτυπώνεται ακόμα και σε ηλεκτρονική μορφή, και αν δεν έχει γίνει αυτή η αποτύπωση, η εγγραφή, με οποιοδήποτε τεχνολογικό μέσο και αν γίνεται, τότε δεν μπορεί να προστατεύεται το έργο. Φυσικά, όπως καταλαβαίνουμε, ένα έργο το οποίο είναι έργο αυτοσχεδιασμού και το οποίο δεν αποτυπώνεται ή δεν εγγράφεται κάπου, ακόμα και αν κάποιος το προσβάλλει και το οικειοποιηθεί, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποδειχθεί η μορφή του και το ποιο είναι το έργο αυτό. Άρα θα έλεγα ότι ο κανόνας αυτός βοηθά κατά κάποιο τρόπο, παρά το γεγονός ότι είναι μια επιπλέον προϋπόθεση για να προστατεύονται τα έργα, που συνήθως δεν υπάρχει σε χώρες που δεν ακολουθούν την αγγλοσαξονική παράδοση. Ο κανόνας αυτός μπορεί να βοηθάει στο πεδίο της απόδειξης. Μία άλλη επίσης βασική αρχή είναι ότι οι απλές ιδέες, πληροφορίες, γεγονότα και δεδομένα δεν προστατεύονται. Στην πράξη αυτό σημαίνει ότι η απλή γυμνή πληροφορία, η είδηση που φυσικά δεν θα παρουσιάζει κάποια πρωτοτυπία, είναι ένα γεγονός, δεν μπορεί να προστατευτεί, όπως επίσης δεν προστατεύεται και η γενική αφηρημένη ιδέα. Έχω παραδείγματος χάρη ιδέα για ένα ερευνητικό project όπου περιλαμβάνει τη δημιουργία μιας ιστοσελίδας με συλλογή ερευνητικών δεδομένων. Την ιδέα αυτή, την πολύ γενική, δεν μπορώ να την προστατεύσω εάν δεν την αποτυπώσω με κάποια μορφή και αν η ιδέα αυτή δεν γίνει πιο συγκεκριμένη. Κάτι το οποίο συχνά υπάρχει παρανόηση και το οποίο συχνά ακούμε είναι ότι μου έχει κλέψει την ιδέα μου. Η απλή γενική ιδέα δεν προστατεύεται. Η ιδέα η οποία έχει τύχει κάποιας επεξεργασίας, αυτή μπορεί να προστατεύεται από το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας. Όταν δηλαδή η ιδέα λάβει σάρκα και οστά και αποτυπωθεί με τη μορφή ενός έργου. Σε σχέση με τα δεδομένα, τα γεγονότα και τις πληροφορίες, όπως ανέφερα και πριν, δεν προστατεύονται τα ίδια τα δεδομένα, τα γεγονότα ή οι απλές πληροφορίες. Βασική αρχή, η οποία προέρχεται και από την ανάγκη στάθμισης του δικαίου πνευματικής ιδιοκτησίας με την ελευθερία της έκφρασης και με την ελευθερία της πληροφόρησης. Ωστόσο, εάν δεδομένα και πληροφορίες που από μόνα τους δεν προστατεύονται ενσωματωθούν σε προστατευόμενο έργο ή ενσωματωθούν σε μια συλλογή, γιατί όπως αναφέραμε και πριν και οι συλλογές μπορεί να προστατεύονται, ή σε μια βάση δεδομένων, και θα αναφερθώ στο ειδικό καθεστώς προστασίας των βάσεων δεδομένων ειδικότερα, γιατί ενδιαφέρει την έρευνα, τότε μπορεί να προστατεύονται εμέσως μέσω της συμπερίληψής τους σε αυτήν εδώ τη συλλογή ή μέσα της συμπερίληψής τους σε ένα προστατευόμενο έργο. Άρα τα ακατέργαστα δεδομένα δεν προστατεύονται, ωστόσο αν ενσωματωθούν σε μία βάση δεδομένων μπορεί ένα μέρος αυτών να προστατεύεται από το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας. Σε σχέση τώρα με την πρωτοτυπία, είναι η βασική έννοια του δικαίου σε σχέση με την προστασία. Δεν προστατεύονται όλα τα έργα, τα οποία είδαμε στις κατηγορίες που απαριθμεί ο νόμος. Προστατεύονται όμως μόνο τα πρωτότυπα έργα και η πρωτοτυπία έχει διπλή σημασία. Καθορίζει την προστασία, άρα παράλληλα καθορίζει και πότε τελείται προσβολή. Διότι όταν αναπαράγεται χωρίς άδεια ένα μέρος ενός έργου, θα υπάρχει προσβολή όταν αυτό το οποίο έχουμε πάρει χωρίς άδεια είναι το πρωτότυπο μέρος του έργου, όχι όταν είναι ένα απλό δεδομένο, όχι όταν είναι μια γενική ιδέα. Αυτό το οποίο προστατεύεται είναι το πρωτότυπο μέσα στο έργο, η πρωτότυπη έκφραση του δημιουργού μέσα στο έργο. Σε σχέση τώρα με το πώς προσδιορίζεται αυτή η τόσο σημαντική έννοια στο Κυπριακό Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας. Η Κυπριακή Ένωμη Τάξη ακολουθεί την παράδοση του αγγλοσαξονικού δικαίου, όπου παραδοσιακά
το κριτήριο της πρωτοτυπίας ήταν ένα κριτήριο χαμηλό, όχι ιδιαίτερα υψηλό. Και είναι αυτό το οποίο βλέπετε στην διαφάνεια. Νοείται ότι είναι έργο πρωτότυπο, το έργο που είναι προσωπικό πνευματικό δημιούργημα του δημιουργού του και όχι αντιγραφή υπάρχοντος έργου ή προσχεδίου ή προπλάσματος έργου και δεν εφαρμόζεται και οποιαδήποτε άλλη προϋπόθεση. Δηλαδή κλασικά, και αυτό έχει γίνει δεκτό πάγια στην Κυπριακή νομολογία, προστατεύεται ένα έργο το οποίο δεν το έχουμε αντιγράψει από κάποιον άλλον, αλλά απλά προέρχεται από εμάς. Κλασικά η νομολογία, δεν είχαμε πολλές αποφάσεις, στην Κύπρο δεν έχουμε πολλές αποφάσεις δικαστηρίων για θέματα πνευματικής ιδιοκτησίας, αλλά κλασικά η νομολογία ακολουθεί αυτήν εδώ την προσέγγιση και αυτό το χαμηλό κριτήριο. Δεν ψάχνουμε για κάτι άλλο. Για κάτι άλλο πέρα από το γεγονός ότι δεν το έχει αντιγράψει ο δημιουργός από κάποιον άλλον. Ωστόσο, και εδώ είναι ένα ιδιαίτερα λεπτό σημείο, με το ευρωπαϊκό κεκτημένο, το κριτήριο αυτό της χαμηλής πρωτοτυπίας καλείται να αναπροσαρμοστεί. Γιατί έχουμε αποφάσεις ευρωπαϊκών δικαστηρίων που ορίζουν αυτές το τι είναι η έννοια της πρωτοτυπίας και η έννοια της πρωτοτυπίας όπως ορίζεται από τις αποφάσεις αυτές απέχει από το πολύ χαμηλό κριτήριο της έλλειψης αντιγραφής. Αυτό το οποίο ζητούμε και μπορούμε να δούμε και στη διαφάνεια αυτή είναι απόσπασμα από μία απόφαση σε σχέση με φωτογραφίες. Είναι όχι απλά να μην έχει αντιγραφεί, αλλά να είναι αποτέλεσμα πνευματικής εργασίας του δημιουργού του που αντανακλά την προσωπικότητά του και εκδηλώνεται με τις ελεύθερες και δημιουργικές επιλογές του. Δηλαδή να μπορούμε να βλέπουμε και στοιχεία της προσωπικότητας του δημιουργού, κάποια στοιχεία μέσα στο έργο. Είναι κάτι παραπάνω από το κριτήριο της μη αντιγραφής και φυσικά πάρα πολύ σημαντικό, εδώ βλέπουμε μια άλλη απόφαση, είναι απόσπασμα από μια άλλη απόφαση, να υπάρχει δημιουργική ελευθερία, δηλαδή να υπάρχουν περισσότερες δημιουργικές επιλογές όταν αποφασίζουμε για το τι θα γράψουμε, το τι χρώμα θα βάλουμε, αν είναι εικαστικό έργο ή οτιδήποτε άλλο, το πώς θα προσδιορίσουμε τη μορφή του έργου και να μην η μορφή του έργου προσδιορίζεται από κάποιες τεχνικές προδιαγραφές οι οποίες αφήνουν μικρό περιθώριο δημιουργικής ελευθερίας. Να υπάρχουν δηλαδή επιλογές και εμείς να αξιοποιούμε κάποιες από αυτές τις επιλογές. Απλές διανοητικές προσπάθειες, το ότι έχουμε κουραστεί παραδείγματος χάρη για να δημιουργήσουμε το έργο, δεν αρκούν έτσι ώστε να πληρούνται το ευρωπαϊκό κριτήριο το οποίο εφαρμόζεται και στην Κύπρο και πρέπει να εφαρμόζεται και στην Κύπρο, διότι θα πρέπει να υπάρχει και το κάτι παραπάνω. Θα πρέπει να υπάρχει και η πρωτοτυπία, η οποία όπως ορίζεται νομικά στο Ευρωπαϊκό Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας, το οποίο αναγκαστικά επηρεάζει και μετεξελίσσει και το Κυπριακό, είναι ότι ζητούμε και κάτι παραπάνω από την απουσία αντιγραφής και από την διανοητική εργασία. Ζητούμε και ένα στίγμα της προσωπικότητας του δημιουργού, έστω και μικρό, να διαφαίνεται μέσα από το έργο. Δηλαδή το κριτήριο ανεβαίνει και καλείται να επαναπροσδιοριστεί με την επιρροή του Ευρωπαϊκού Δικαίου Πνευματικής Ιδιοκτησίας. Γι' αυτό σας ανέφερα και πριν και το είπα και στην εισαγωγή μου, το Κυπριακό Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας έχει τις ιδιαιτερότητές του, οι οποίες πηγάζουν από αυτή την διπλή επιρροή, την οποία ανέφερα και αρχικά. Σε σχέση τώρα με τα συλλεκτικά έργα και τις βάσεις δεδομένων, εκεί η πρωτοτυπία αξιολογείται διαφορετικά, διότι θα πρέπει να έχω επιδείξει πρωτοτυπία είτε όταν επιλέγω τα περιεχόμενα που θα βάζω στη βάση δεδομένων ή στη συλλογή ή στον τρόπο με τον οποίο τα οργανώνω, στη διευθέτηση. Μια αλφαβητική ταξινόμηση συνήθως δεν είναι πρωτότυπη. Ωστόσο μια ταξινόμηση ή διευθέτηση ή επιλογή που βασίζεται σε κριτήρια που αντανακλούν κάποιες επιλογές και την κρίση αυτού του οποίου προβαίνει στην συλλογή μπορεί να προστατεύεται. Ως βάση δεδομένων μπορεί να προστατεύεται παραδείγματος χάρη μια πλατφόρμα με ερευνητικά δεδομένα για αρχαιολογικούς χώρους ή οτιδήποτε άλλο. Να δώσω ένα παράδειγμα.
ο τρόπος με τον οποίο αυτά έχουν διευθετηθεί, αν γίνεται αναπεριόδους, αν γίνεται αναπεριοχές και όχι απλά παραδείγματος χάρη αλφαβητικά, μπορεί στη συλλογή αυτήν, στην βάση δεδομένων ή στην πλατφόρμα που είναι και βάση δεδομένων να δώσει την αναγκαία πρωτοτυπία για να θεωρηθεί ότι προστατεύεται από το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας, δεδομένου ότι τα απλά δεδομένα από μόνα τους δεν προστατεύονται. Για να δούμε τώρα λίγο συνοπτικά τα δικαιώματα του δημιουργού. Ο δημιουργός απολαμβάνει μια σειρά από δικαιώματα, τα περιουσιακά δικαιώματα αλλά και τα ηθικής φύσεως δικαιώματα. Τα δεύτερα είναι λιγότερα γνωστά από τα πρώτα, ωστόσο αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι και αυτά ιδιαίτερα σημαντικά. Τα περιουσιακά δικαιώματα είναι αυτά τα οποία δίδουν στο δημιουργό την δυνατότητα να ελέγχει την κυκλοφορία και την εκμετάλλευση του έργου. Τα ηθικά δικαιώματα είναι αυτά τα οποία δίνουν στον δημιουργό τη δυνατότητα να ελέγχει το πώς το έργο του εμφανίζεται στους άλλους και αν ο τρόπος με τον οποίο εμφανίζεται προσβάλλει την προσωπικότητά του. Ξεκινώντας από τα βασικά περιουσιακά δικαιώματα του δημιουργού, νομίζω είναι γνωστά αρκετά από αυτά. Θα αναφερθώ στα πιο βασικά. Έχουμε το δικαίωμα αναπαραγωγής, το δικαίωμα διανομής, το δικαίωμα δημοσίευσης ή παρουσίασης στο κοινό, δικαίωμα εκμίσθωσης, δικαίωμα δημόσιου δανεισμού και δικαίωμα δημιουργίας παράγωγου έργου. Σε σχέση με το δικαίωμα αναπαραγωγής, η έννοια της αναπαραγωγής, η αντιγραφή επί της ουσίας είναι πάρα πολύ ευρεία και καλύπτει την αναπαραγωγή με οποιοδήποτε τρόπο, μέσο και μορφή. Ο δημιουργός ή άλλος δικαιούχος έχει το δικαίωμα να επιτρέπει ή να απαγορεύει να αναπαράγεται το έργο του είτε προσωρινά είτε μόνιμα σε οποιαδήποτε υλική μορφή, με οποιοδήποτε μέσο, με οποιοδήποτε μπορεί να γίνει αυτό με σάρωση, μπορεί να γίνει με φωτοτύπηση, μπορεί να γίνει με το ανέβασμα ή το κατέβασμα στο διαδίκτυο σε ύλη αρχική, ίδια με την αρχική ύλη ενσωμάτωσης του έργου ή διαφορετική. Παραδείγματος χάρη ένα εικαστικό έργο μπορεί να αναπαραχθεί σε μεταξωτυπία. Και αυτό, η διαφορετική αναπαραγωγή και αυτή καλύπτεται από την έννοια της αναπαραγωγής. Άρα πρόκειται για μια πάρα πολύ ευρεία έννοια η οποία επί της ουσίας δίδει στο δημιουργό ή σε άλλο δικαιούχο, π.χ. στον εκδότη, αν τα δικαιώματα έχουν μεταβιβαστεί στον εκδότη ή στον εργοδότη του δημιουργού, αν τα δικαιώματα έχουν μεταβιβαστεί στον εργοδότη του δημιουργού, τη δυνατότητα να ελέγχει όλα αυτά. Υπάρχει και ένα άλλο δικαίωμα, το οποίο έγινε ακόμα πιο σημαντικό στη ψηφιακή εποχή και είναι το δικαίωμα παρουσίασης στο κοινό. Είναι το δικαίωμα του δημιουργού ή άλλου δικαιούχου να επιτρέπει ή να απαγορεύει την παρουσίαση των έργων του στο κοινό με οποιοδήποτε τρόπο, είτε ενσύρματα είτε ασύρματα, καθώς επίσης και το δικαίωμα να καθιστά τα έργα του στο κοινό προσιτά κατά οποιοδήποτε τρόπο, έτσι ώστε το κοινό να έχει πρόσβαση σε αυτά από όπου και όταν επιλέγει αυτό, το λεγόμενο ως δικαίωμα ψηφιακής διάχυσης. Το δικαίωμα παρουσίασης στο κοινό καλύπτει πάρα πολλές από τις ενέργειες που έχουν σχέση με τη σύγχρονη διάχυση των έργων, όπως παραδείγματος χάρη δικαίωμα δημόσιας εκτέλεσης, μία διάλεξη, διαζώσεις σε αίθουσα διδασκαλίας ή παρουσίαση σε ένα συνέδριο ενός έργου καλύπτεται από το δικαίωμα παρουσίασης στο κοινό. Η διαδικτυακή διάλεξη στην εξαποστάσεως εκπαίδευση καλύπτεται από το δικαίωμα παρουσίασης στο κοινό. Η δυνατότητα να έχω πρόσβαση στο έργο μέσω on-demand υπηρεσίας, κατά παραγγελία υπηρεσίας, καλύπτεται από το δικαίωμα παρουσίασης στο κοινό. Η τοποθέτηση υπερσυνδέσμου προς ιστοσελίδες ή βίντεο στο YouTube επίσης καλύπτεται από το δικαίωμα παρουσίασης στο κοινό. Αυτό παραδείγματος χάρη σημαίνει ότι όταν εγώ διαθέτω σε ένα ακροατήριο, γιατί πρέπει να μιλούμε για ένα κοινό, δεν μιλούμε για ατομική παρουσίαση, σε ένα ακροατήριο που είναι ευρύτερο από τον στενό κύκλο της οικογένειάς μου και τους άμεσα φίλους μου, ένα link
για ένα βίντεο στο YouTube, όπου το βίντεο αυτό έχει αναρτηθεί, είναι μια διάλεξη ή είναι μια ταινία που έχουν αναρτηθεί χωρίς την άδεια του δημιουργού ή χωρίς την άδεια του δικαιούχου, αυτό καλύπτεται από το δικαίωμα παρουσίας στο κοινό, διότι εγώ καθιστώ το έργο προσβάσιμο στο κοινό. Το ίδιο σημαίνει και με την ανάρτηση άρθρου ή μελέτη σε ιστοσελίδα, σε ψηφιακή πλατφόρμα, ε, η ανάρτηση βιβλίου στο Blackboard ή σε εκπαιδευτική πλατφόρμα, και επίσης χρειάζεται την άδεια του δημιουργού, διότι είναι το δικαίωμα παρουσίασης στο κοινό το οποίο εφαρμόζεται. Ένα άλλο δικαίωμα, το οποίο παλαιότερα ήταν πολύ πιο σημαντικό, θα έλεγα τώρα επίσης σημαντικό, αλλά ε, στην άειλη ψηφιακή εποχή μειώνεται κάπως η σημασία του, είναι το δικαίωμα διανομής, που σημαίνει το δικαίωμα να διαθέτω το έργο με υλικό μέσο. Φανταστείτε, εδώ είναι η περίπτωση του βιβλίου, το οποίο εκδίδεται σε υλική μορφή από τον εκδότη και διανέμεται όχι σε μορφή e-book αλλά σε υλική μορφή, και διανέμεται με τον κλασικό τρόπο που γνωρίζουμε όλοι, όπου το αγοράζουμε από το βιβλιοπωλείο ή από τον πάροχο και ούτω καθεξής. Το δικαίωμα αυτό δεν αφορά άειλη διάθεση των έργων. Αφορά έργα τα οποία διανέμονται μόνο μέσω υλικού φορέα, και ο δημιουργός ή άλλος δικαιούχος ελέγχει την κυκλοφορία στο κοινό όλων αυτών των φορέων ενσωμάτωσης του έργου, του βιβλίου, του περιοδικού, του DVD, παλαιότερα πολύ περισσότερο του CD και ούτω καθεξής. Μία αρχή που αφορά το δικαίωμα διανομής και αφορά το Ευρωπαϊκό Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας είναι ότι όταν ένα έργο, παραδείγματος χάρη ένα βιβλίο, πωλείται για πρώτη φορά, ένα βιβλίο που ενσωματώνει ένα έργο, ένα λογοτεχνικό έργο, πωλείται για πρώτη φορά μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση νόμιμα, με την άδεια του δημιουργού γίνεται η πώληση, δεν είναι μια παράνομη πρώτη πώληση, τότε υπάρχει η δυνατότητα μεταπώλησης, κυκλοφορίας αυτού του υλικού αντιγράφου χωρίς την άδεια του δημιουργού εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι όμως διεθνώς. Αυτό καλείται ως δικαίωμα, ως αρχή της ανάλωσης ή της εξάντλησης του δικαιώματος διανομής, η οποία όμως αφορά μόνο την ευρωπαϊκή διάσταση της ανάλωσης και όχι τη διεθνή ανάλωση. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι μπορούμε να μεταπολούμε το υλικό, το βιβλίο, ελεύθερα εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς για κάθε μεταπώληση, εφόσον η πρώτη πώληση έγινε νόμιμα, γίνεται εντός των συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άλλα δικαιώματα τα οποία μας αφορούν επίσης, αφορούν πολύ τις βιβλιοθήκες, θα έλεγα, είναι τα δικαιώματα, το δικαίωμα εκμίσθωσης και το δικαίωμα δημόσιου δανεισμού. Ο δημιουργός ή δικαιούχος ελέγχει και το δημόσιο δανεισμό, όχι τον ιδιωτικό δανεισμό, το να δανείσω εγώ σε κάποιον φίλο μου, αλλά το δημόσιο δανεισμό που γίνεται μέσα από έναν οργανωμένο φορέα στο κοινό, π.χ. μέσω μιας βιβλιοθήκης, καθώς επίσης και την εκμίσθωση του έργου. Και γι' αυτό χρειάζεται η άδεια του δημιουργού, και αυτά, επίσης το δικαίωμα δημιουργίας παράγωγου έργου, το οποίο ανέφερα και πριν, δηλαδή για να διασκευαστεί ή να μεταφραστεί το έργο μου χρειάζεται η άδεια, χρειάζεται να δώσω την άδειά μου. Και ερχόμαστε στα ηθικά δικαιώματα. Τα ηθικά δικαιώματα αφορούν δύο βασικές εξουσίες. Η πρώτη είναι η ηθική εξουσία αναγνώρισης της πατρότητας, δηλαδή να αναφέρεται πάντοτε όταν το έργο μου χρησιμοποιείται και κυκλοφορεί ότι εγώ είμαι ο δημιουργός του έργου. Και η δεύτερη είναι η ηθική εξουσία προστασίας της ακεραιότητας του έργου, που σημαίνει στην πράξη ότι όταν κάποιος αλλοιώνει, τροποποιεί, διασκευάζει ή προβάλλει το έργο μου με έναν τρόπο το οποίο διαστρεβλώνει το πνεύμα του έργου, τότε εγώ μπορώ να αντιταχθώ σε αυτό. Στο πρώτο διαφυλάσσεται η πατρότητα, στο δεύτερο διαφυλάσσεται η προσωπικότητα του δημιουργού, διότι εάν κυκλοφορεί στο κοινό με αλλοιωμένη εντύπωση για το νόημα του έργου, προσβάλλεται και η προσωπικότητά μου ως δημιουργού από αυτήν εδώ την αλλοιωμένη, διαστρεβλωμένη εντύπωση. Και ο Κυπριακός νόμος προβλέπει
για αυτά τα δύο δικαιώματα, για αυτές τις δύο εξουσίες σε σχέση με τα επιστημονικά, τα φιλολογικά, τα μουσικά ή καλλιτεχνικά έργα, καθώς επίσης και για τις ταινίες. Μπορεί ο δημιουργός να διεκδικεί την πατρότητα και μπορεί να αντιτίθεται σε κάθε αλλίωση, περικοπή, τροποποίηση του έργου που θίγουν την τιμή ή την φήμη του. Παραδείγματα εφαρμογής στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Κάθε φορά που χρησιμοποιώ το έργο άλλου, μια φωτογραφία, ένα πίνακα, σε μια διάλεξη, σε ένα PowerPoint, στο μάθημα, θα πρέπει να γίνεται ονομαστική αναφορά στον δημιουργό, ακόμα και αν πρόκειται για μια χρήση που επιτρέπεται για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Η αναφορά του ονόματος είναι προϋπόθεση, ακόμα και αν γενικά δεν χρειάζεται να ζητήσω την άδεια για τη συγκεκριμένη χρήση, γιατί αυτή καλύπτεται από κάποια εξαίρεση. Παραδείγματα προσβολής. Επιστημονικό δοκίμιο μπορεί να μεταφραστεί για εκπαιδευτική χρήση, αλλά η μετάφραση αλλοιώνει το αρχικό περιεχόμενο ή διαστρεβλώνει τη θέση του συγγραφέα. Εδώ έχουμε προσβολή του δικαιώματος του σεβασμού της ακεραιότητας του έργου, ή όταν χρησιμοποιούμε μία μελέτη σε μία παρουσίαση και έχουν γίνει αλλαγές στα διαγράμματα ή στα συμπεράσματα ή σε θέσεις όπου πάλι διαστρεβλώνεται η αρχική θέση, το αρχικό συμπέρασμα. Εδώ η βλάβη δεν είναι περιουσιακή, η βλάβη είναι ηθικής φύσεως, διότι διαστρεβλώνεται το νόημα του έργου και διαστρεβλώνεται ο τρόπος με τον οποίο εγώ εκφράστηκα μέσα από το έργο ως δημιουργός. Είναι και αυτές δύο σημαντικές εξουσίες στον δημιουργό, μη περιουσιακής φύσεως, αλλά σημαντικές εξουσίες. Και όχι ιδιαίτερα γνωστές πάντοτε. Το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας δεν διαρκεί για πάντα. Τα δικαιώματα αυτά, και είδαμε ότι είναι πολλά, περιουσιακά και ηθικά, δεν είναι για πάντα. Υπάρχει χρονικός περιορισμός και αυτό οφείλεται φυσικά στο γεγονός ότι η πνευματική ιδιοκτησία πρέπει να σταθμιστεί και με άλλα αγαθά, όπως η ελευθερία της έκφρασης, η προώθηση των επιστημών, η ελευθερία της πληροφόρησης και ούτω καθεξής. Ο κανόνας είναι, και είναι ευρωπαϊκός κανόνας, ότι το έργο προστατεύεται για όλη τη ζωή του δημιουργού και για 70 χρόνια από το θάνατό του. Δηλαδή και οι κληρονόμοι, περίπου 2 γενιές κληρονόμων θα έλεγα, απολαμβάνουν αυτά τα δικαιώματα. Μετά τη λήξη της χρονικής διάρκειας, τα έργα πέφτουν στο λεγόμενο δημόσιο τομέα και αυτό σημαίνει ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν ελεύθερα από τον καθένα, ακόμα και για εμπορικές χρήσεις. Είναι μια μακρά χρονική διάρκεια προστασίας, υπάρχει όμως περιορισμός, διότι όταν τα έργα θα πέσουν στον δημόσιο τομέα, στο λεγόμενο public domain, τότε μπορούν να χρησιμοποιούνται χωρίς άδεια ή χωρίς καταβολή αμοιβής. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να δημιουργηθεί μια ψηφιακή συλλογή με έργα των οποίων έχει λήξει η διάρκεια προστασίας, να επαναχρησιμοποιηθούν παλαιές εικόνες, χάρτες, διαγράμματα, να μεταφραστούν και να δημοσιευτούν κλασικά έργα χωρίς την άδεια, να δημιουργηθούν διασκευές, παράγωγα έργα, βασισμένα σε έργα που έχουν πέσει στο δημόσιο τομέα, να ψηφιοποιηθούν και να δοθεί πρόσβαση σε χειρόγραφα που βρίσκονται στο δημόσιο τομέα, και επίσης να δημιουργηθούν και διαδραστικές, εκπαιδευτικές, ερευνητικές εφαρμογές με χρήση έργων που έχουν πέσει στο δημόσιο τομέα. Μία άλλη ενότητα στην οποία θα ήθελα να αναφερθώ είναι η προστασία των βάσεων δεδομένων, και ήθελα να αναφερθώ στην ενότητα αυτή διότι αφορά ιδιαίτερα το ερευνητικό περιβάλλον. Όπως ανέφερα και πριν, μπορεί μια συλλογή έργων ή μια συλλογή έργων ή άλλων στοιχείων και δεδομένων που δεν προστατεύονται με πνευματικό δικαίωμα να απολαμβάνει προστασίας εφόσον είναι πρωτότυπη. Υπάρχει μια ευρωπαϊκή οδηγία η οποία έχει μεταφερθεί και στην Κυπριακή Ένωμη Τάξη, η οποία προβλέπει μια διπλή προστασία για τις βάσεις δεδομένων. Όταν προστατεύονται με copyright, με πνευματικό δικαίωμα, και αυτό σημαίνει για όλη τη ζωή του δημιουργού και για 70 χρόνια μετά το θάνατό του και με όλα τα δικαιώματα και τις εξαιρέσεις που ισχύουν για τα άλλα έργα, οι βάσεις δεδομένων όπου έχουμε πρωτότυπη επιλογή ή διαθέτηση των περιεχομένων. Και υπάρχει επίσης και μια ειδικότερη προστασία που δεν είναι αμιγώς
δικαίωμα πνευματικής ιδιοκτησίας, είναι ένα ειδικό δικαίωμα, το δικαίωμα του κατασκευαστή βάσης δεδομένων, το οποίο αφορά βάσεις δεδομένων που περιλαμβάνουν έργα, δεδομένα ή άλλα στοιχεία, για τα οποία δεν χρειάζεται η συλλογή να είναι πρωτότυπη, αλλά απλά θα πρέπει να έχει καταβληθεί σημαντική επένδυση από τον παραγωγό, τον κατασκευαστή της βάσης, είτε στον έλεγχο των περιεχομένων, στην επαλήθευση των δεδομένων, π.χ. των ερευνητικών δεδομένων, είτε στην παρουσίαση, είτε στην διευθέτηση των δεδομένων. Άρα, μέσω του καθεστώτος αυτού δημιουργείται μια ειδική προστασία. Η πιο σημαντική θα έλεγα είναι η δεύτερη, αυτή από το δικαίωμα ειδικής φύσης του κατασκευαστή, διότι παρέχεται η δυνατότητα προστασίας ακόμα και απλών δεδομένων που από μόνα τους δεν είναι έργα ή δεν θα προστατεύονταν εφόσον εντάσσονται σε μια βάση δεδομένων, σε μια συλλογή η οποία είναι διευθετημένη με ένα μεθοδικό ή συστηματικό τρόπο και υπάρχει μια δυνατότητα ατομικής αναζήτησης των δεδομένων. Αυτός είναι ο ορισμός της βάσης δεδομένων και προστατεύονται με το δικαίωμα ειδικής φύσεως του κατασκευαστή. Αυτό σημαίνει ότι όταν κάποιος θέλει να εξάγει, να χρησιμοποιεί σημαντικό μέρος αυτής της βάσης, αυτών των δεδομένων, ακόμα και αν από μόνα τους δεν είναι έργα, ο κατασκευαστής μπορεί να το απαγορεύσει και απολαμβάνει πολύ ισχυρά δικαιώματα ανάλογα με τα δικαιώματα του δημιουργού. Αυτό είναι το δικαίωμα του κατασκευαστή βάσης δεδομένων. Χρειάζεται η συλλογή έργων, η βάση δεδομένων για να δημιουργηθεί, να έχει καταβληθεί σημαντική επένδυση. Η επένδυση αυτή μπορεί να είναι χρηματική, μπορεί να είναι ανθρωποώρες, μπορεί να είναι εξοπλισμός, μπορεί να είναι εμπειρογνωμοσύνη, όχι όμως πρωτοτυπία, εδώ δεν χρειάζεται η πρωτοτυπία, και μπορεί ο κατασκευαστής, του οποίου η βάση θα προστατεύεται, να απαγορεύσει την εξαγωγή και την επαναχρησιμοποίηση σημαντικού μέρους, ουσιώδους μέρους, καθώς τις βάσεις δεδομένων, καθώς και την συστηματική και επανειλημμένη εξαγωγή και επαναχρησιμοποίηση επουσιώδους μέρους της βάσης δεδομένων όταν προκαλείται βλάβη στην εκμετάλλευση της βάσης. Το δικαίωμα αυτό δεν διαρκεί 70 χρόνια, διαρκεί 15 χρόνια από την κατασκευή ή την επικαιροποίηση της βάσης με καταβολή νέας ουσιώδης επένδυσης. Γιατί είναι σημαντική αυτή η αναφορά? Γιατί μια ιστοσελίδα, μια πλατφόρμα μπορεί να αποτελεί βάση δεδομένων και στο πλαίσιο αυτό ερευνητικά δεδομένα τα οποία εντάσσονται σε αυτές τις βάσεις μπορεί και να προστατεύονται μέσω αυτού του νέου ειδικού δικαιώματος, το οποίο αποτελεί και ευρωπαϊκή πρωτοτυπία σε σημαντικό βαθμό, δεδομένου ότι συναντάται κυρίως στο ευρωπαϊκό κεκτημένο. Και αυτό είναι μια επιρροή του ευρωπαϊκού δικαίου και στο κυπριακό δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας, το οποίο προβλέπει επίσης το δικαίωμα αυτό. Άρα ψηφιακές συλλογές, ιστοσελίδες, ερευνητικές βάσεις, συλλογές δομημένες στατιστικών στοιχείων που από μόνα τους ενδεχομένως δεν θα προστατεύονταν ή που στοιχείων των οποίων έχει λήξει η διάρκεια προστασίας μπορεί να προστατεύεται μέσω αυτού του δικαιώματος του κατασκευαστή. Και ερχόμαστε στην τελευταία ενότητα που αφορά το κομμάτι των γενικών αρχών πνευματικής ιδιοκτησίας, τις οποίες είναι καλό να γνωρίζουμε προτού προχωρήσουμε στις ειδικότερες διατάξεις που αφορούν τα έργα, τη δημιουργία και χρήση έργων στο ακαδημαϊκό περιβάλλον. Είναι το κομμάτι της συλλογικής διαχείρισης. Η ατομική διαχείριση των έργων του πνεύματος σε μια εποχή ιδιαίτερα σαν τη σημερινή, όπου τα έργα διαχέονται γρήγορα μέσω ψηφιακών δικτύων παντού σε οποιαδήποτε γωνιά του πλανήτη, δεν μπορεί να υπάρχει, και ανέκαθεν το γεγονός ότι ζητώ την άδεια του δημιουργού δεν μπορούσε να αποτελέσει η ατομική διαχείριση για όλες αυτές τις χρήσεις την ενδεδεγμένη λύση, και στο πλαίσιο αυτό ένας μηχανισμός ο οποίος εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες έχει εδραιωθεί στο δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας είναι ο θεσμός της συλλογικής διαχείρισης. Αυτό τι σημαίνει στην πράξη? Σημαίνει ότι οι δημιουργοί, οι δικαιούχοι παρέχουν την δυνατότητα είτε μέσω μεταβίβασης είτε μέσω παροχής πληρεξουσιότητας σε οργανισμούς
τους λεγόμενους οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης, την δυνατότητα και το δικαίωμα να διαχειρίζονται αυτοί τα έργα τους για λογαριασμό τους. Οι χρήστες των έργων, παραδείγματος χάρη βιβλιοθήκες, τηλεοπτικοί οργανισμοί, ραδιόφωνα και ούτω καθεξής, για την χρήση των έργων ζητούν άδεια από τους οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης, οι οποίοι εκπροσωπούν τους δημιουργούς και πληρώνουν κάποια αμοιβή. Στη συνέχεια προβαίνουν και σε έλεγχο της χρήσης οι οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης και ανάλογα με το βαθμό και την ένταση της χρήσης αποδίδουν πίσω δικαιώματα, τα γνωστά σαν royalties, στους δημιουργούς. Στο πλαίσιο αυτό είναι πολύ πιο εύκολη η αδειοδότηση σε μαζική κλίμακα, καθώς επίσης και σε διεθνές επίπεδο, διότι αυτοί οι οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης σε κάθε χώρα συνήθως συνεργάζονται και έχουν υπογράψει συμφωνίες αμοιβαίας αντιπροσώπευσης και με τους αντίστοιχους οργανισμούς άλλων χωρών. Παραδείγματος χάρη, ο οργανισμός που εκπροσωπεί τους δημιουργούς των φωτογραφιών σε μια χώρα έχει συνάψει συμφωνίες αντιπροσώπευσης με όλους τους αντίστοιχους οργανισμούς όλων των άλλων χωρών, και στο πλαίσιο αυτό, ακόμα και όταν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε έργο από δημιουργό άλλης χώρας, όπου προστατεύεται από ένα άλλο δίκαιο, τότε μπορούμε να αποκτήσουμε αυτή την άδεια μέσω αυτών των μηχανισμών και αυτού του θεσμού της συλλογικής διαχείρισης. Πλέον η διαχείριση γίνεται μέσω των οργανισμών συλλογικής διαχείρισης και όχι ατομικά, και αυτός είναι ένας κανόνας που εφαρμόζεται παντού, και όπως σας ανέφερα και στην εισαγωγή μου, υπάρχει και ειδική νομοθεσία για τη συλλογική διαχείριση και στην Κυπριακή Ένωμη Τάξη. Αυτό το οποίο θα ήθελα να αναφέρω σε σχέση με τους οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης είναι ότι κάθε ένομη τάξη συνήθως προβλέπει ένα εποπτικό όργανο, όπου αυτοί δηλώνονται έτσι ώστε και οι χρήστες να γνωρίζουν σε ποιον οργανισμό να απευθυνθούν για να ζητήσουν άδεια για τη συγκεκριμένη κατηγορία έργου. Ελέγχονται συνήθως από αυτόν τον εποπτικό όργανο και υπάρχουν και κυρώσεις αν παραβιάζεται η νομοθεσία περί συλλογικής διαχείρισης. Πρέπει να αναφέρω ότι στην Κύπρο η αρμόδια αρχή, η εποπτική αρχή, είναι η αρχή πνευματικής ιδιοκτησίας. Ωστόσο, το πεδίο της συλλογικής διαχείρισης δεν έχει οριμάσει αρκετά και η αρχή πνευματικής ιδιοκτησίας δεν έχει ακόμα ενεργοποιηθεί, τουλάχιστον στο βαθμό έτσι ώστε όπως θα έπρεπε, έτσι ώστε να υπάρχει μια καλύτερη εποπτεία των οργανισμών συλλογικής διαχείρισης που δραστηριοποιούνται στην Κύπρο. Σε σχέση με το ακαδημαϊκό περιβάλλον, να αναφέρω ότι ε, ε, ποιοι είναι οι χρήστες οι οποίοι μας ενδιαφέρουν και όπου συνήθως ζητούν άδειες από οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης, είναι τα πανεπιστήμια, είναι τα ερευνητικά κέντρα ή οι βιβλιοθήκες, όπου μπορούν να συνάπτουν συμβάσεις, άδειες εκμετάλλευσης με αυτούς τους οργανισμούς και να παρέχεται η δυνατότητα χρήσης έργων για διάφορους σκοπούς, για ερευνητικούς, για διδακτικούς και ούτω καθεξής, στο μέτρο όπου αυτές εδώ οι χρήσεις δεν καλύπτονται ήδη από υφιστάμενες εξαιρέσεις, γιατί όπως θα δούμε και στη συνέχεια υπάρχουν και εξαιρέσεις που επιτρέπουν την ελεύθερη χρήση χωρίς αδειοδότηση, ή στο μέτρο που επιτρέπουν παραπάνω χρήση από αυτήν την οποία καλύπτει η εξαίρεση. Άρα και ο θεσμός της συλλογικής διαχείρισης έχει μια ιδιαίτερα σημαντική εφαρμογή στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Και προχωρούμε στην δεύτερη ενότητά μας, που αφορά τη δημιουργία έργων στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Όπως αναφέραμε και πριν, υπάρχουν οι προϋποθέσεις προστασίας των έργων, αυτό το οποίο τις έχουμε ήδη αναπτύξει σε σημαντικό βαθμό. Αυτό στο οποίο θα εστιάσουμε στην ενότητα αυτή είναι το καθεστώς ιδιοκτησίας των έργων που δημιουργούνται στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Βασικά ερωτήματα: σε ποιον ανήκουν τα πνευματικά δικαιώματα που δημιουργούνται από ερευνητικό προσωπικό, από διδακτικό προσωπικό, τα έργα που δημιουργούνται από φοιτητές, τι σημαίνει κοινή δημιουργία, και εάν ο φορέας, το πανεπιστήμιο, το ερευνητικό κέντρο έχει δικαίωμα να διαθέσει έργο μου χωρίς την άδειά μου. Είναι κάποια από τα ερωτήματα τα οποία συχνά αντιμετωπίζουμε. Όπως αναφέραμε και πριν, δεν προστατεύονται όλα τα έργα, προστατεύονται μόνο τα πρωτότυπα έργα, και αυτό ισχύει και για τα έργα που δημιουργούνται
στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Είναι χαρακτηριστικό ότι έχουμε ακόμα και πολύ παλιά νομολογία σε σχέση με αυτό και αναφέρομαι σε αγγλοσαξονική νομολογία διότι αυτή αποτέλεσε σημείο αναφοράς για το Κυπριακό Δίκαιο. Ήδη δηλαδή έχουμε μία απόφαση του 1916 όπου προστατεύθηκαν ερωτηματολόγια για εξετάσεις από το Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας και αυτό είναι ένα παράδειγμα της χρήσης των έργων στο ακαδημαϊκό περιβάλλον καθώς επίσης και της ανάγκης προστασίας τους. Ε, Ποια είναι τα έργα τα οποία μπορεί να προστατεύονται με πνευματικό δικαίωμα? Έχουμε αναφερθεί σε κάποια από αυτά. Είναι οι μελέτες, τα άρθρα, οι παρουσιάσεις, είναι τα δεδομένα που εντάσσονται σε βάσεις δεδομένων, αυτά από τα οποία εντάσσονται σε συλλογές. Και ένα σημαντικό ερώτημα το οποίο συνήθως ανακύπτει είναι αν το ίδιο το μάθημα είναι έργο το οποίο μπορεί να προστατεύεται από το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας. Θα πρέπει να πούμε ότι το μάθημα είναι ένα πολυμορφικό έργο. Μπορεί να μιλούμε για το προφορικό μάθημα, το οποίο ο διδάσκων κάνει το μάθημα στην αίθουσα διδασκαλίας είτε σε εξαποστάσεως αίθουσα διδασκαλίας και ούτω καθεξής. Μπορούμε να μιλούμε και για το μάθημα το οποίο αποτυπώνεται στην συνέχεια είτε σε γραπτό κείμενο είτε στις σημειώσεις του καθηγητή είτε ηχογραφείται είτε μεταδίδεται μέσω streaming και ούτω καθεξής. Επειδή στο Κυπριακό Δίκαιο υπάρχει το κριτήριο της ηλικής ενσωμάτωσης, το γνωστό ως fixation, για να προστατεύεται το μάθημα ως έργο θα πρέπει προηγούμενα να έχει εγγραφεί με κάποιο τρόπο. Και εδώ θα ήθελα να σας αναφέρω έτσι ένα παράδειγμα εφαρμογής αυτού εδώ του κανόνα. Καθηγητής παραδίδει μια πρωτότυπη διάλεξη σε φοιτήτριες ή φοιτητές. Ο φοιτητής ηχογραφεί τη διάλεξη χωρίς την άδεια και αναπαράγει το κείμενο σε γραπτή μορφή. Επίσης το αναρτά στο διαδίκτυο. Η διάλεξη δεν έχει προηγουμένως εγγραφεί από τον καθηγητή. Ένα βασικό ερώτημα το οποίο προκύπτει είναι εάν έχει σημασία το ποιος έχει προβεί στην ηλική ενσωμάτωση και αν αυτή πρέπει να έχει γίνει νόμιμα. Βασική αρχή είναι ότι και σε ένα τέτοιο ακόμα σενάριο, όταν η ηχογράφηση μπορεί να είναι με το κινητό, μπορεί να είναι στη συνέχεια από το κινητό αναπαραγωγή σε σημειώσεις, στη συνέχεια διανομή αυτών των σημειώσεων, ανάρτηση αυτών των σημειώσεων σε groups φοιτητών ή οτιδήποτε άλλο, εάν έχει γίνει ενσωμάτωση, το έργο προστατεύεται ακόμα και αν δεν το είχε πριν αποτυπώσει ή εγγράψει πληρώντας το κριτήριο της ηλικής ενσωμάτωσης ο διδάσκων ή ο καθηγητής. Άρα δεν μας ενδιαφέρει αν αυτή έχει γίνει νόμιμα. Εδώ έχουμε το παράδεξο η χωρίς άδεια ενσωμάτωση να δίδει τη δυνατότητα στο έργο το οποίο διαφορετικά μπορεί να ήταν προϊόν ενδεχομένως αυτοσχεδιασμού και δεν είχε αποτυπωθεί πριν με κάποιον συγκεκριμένο τρόπο από το διδάσκοντα να προστατευθεί και έτσι να πληρούνται αυτό το κριτήριο και στο Κυπριακό Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας. Τώρα, ποιος έχει τα δικαιώματα? Βασική αρχή που υπάρχει στο άρθρο 11 που προβλέπεται στο άρθρο 11 του νόμου 59.976 είναι ότι όταν ένα έργο δημιουργείται από μισθωτό ως μέρος των καθηκόντων του δυνάμει της σύμβασης απασχόλησης, τότε βάσει αυτής της διάταξης λογίζεται, εκτός αν υπάρχει αντίθετη συμφωνία που να αποκλείει αυτή τη μεταβίβαση, να την περιορίζει, ότι τα πνευματικά δικαιώματα μεταβιβάζονται στον εργοδότη του δημιουργού. Άρα, ο εργοδότης είναι αυτός ο οποίος αποκτά τα δικαιώματα σε έργα τα οποία δημιουργούνται στο πλαίσιο των καθηκόντων και ο κανόνας αυτός καταρχήν εφαρμόζεται και στο ακαδημαϊκό και στο ερευνητικό περιβάλλον. Φυσικά για να ισχύσει αυτός ο κανόνας θα πρέπει να πληρούνται κάποιες προϋποθέσεις. Θα πρέπει το έργο να έχει δημιουργηθεί ως μέρος των καθηκόντων. Παραδείγματος χάρη έχω προσληφθεί για να παράγω το συγκεκριμένο ερευνητικό αποτέλεσμα. Θα πρέπει να είναι κατά τη διάρκεια της απασχόλησης και δυνάμει της σύμβασης αυτής. Έργα άσχετα με την εργασία ή πολύ χαλαρά συνδεδεμένα με την εργασία δεν μπορούν να εμπίπτουν στον κανόνα της αυτοδίκαιης μεταβίβασης στον εργοδότη. Το ότι το έργο μεταβιβάζεται στον εργοδότη
Σημαίνει πολύ απλά ότι ο εργοδότης χωρίς την άδεια του δημιουργού, χωρίς την καταβολή επιπλέον αμοιβής από το μισθό ε, και ακόμα και σε περίπτωση αποχώρησης του δημιουργού από την εργασία, έχει το δικαίωμα να ασκεί όλα τα περιουσιακά δικαιώματα. Δηλαδή να αναπαράγει το έργο, να το εκμεταλλεύεται, να το εκδίδει, να το χρησιμοποιεί, να το αναρτά, να το επαναχρησιμοποιεί και ούτω καθεξής. Βλέπουμε δηλαδή ότι ο κανόνας αυτός είναι πάρα πολύ σημαντικός και είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν υπάρχουν συμφωνίες απασχόλησης μεταξύ ερευνητικού προσωπικού και πανεπιστημίου ερευνητικού κέντρου, να υπάρχει πάντοτε σαφής πρόνοια για το τι γίνεται με τα πνευματικά δικαιώματα. Γιατί πολλές φορές οι περιπτώσεις δεν είναι πάντοτε ιδιαίτερα καθαρές. Μπορεί παραδείγματος χάρη να υπάρχει ερευνητικό έργο που δημιουργείται, που βασίζεται σε προηγούμενη ερευνητική εργασία την οποία είχε κάνει ο ερευνητής όταν δεν ήταν στο πανεπιστήμιο αυτό ή σε αυτό το ερευνητικό κέντρο. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει δυσχέρειες στην συνέχεια εάν δεν υπάρχει σαφής προσδιορισμός στο τι ανήκει στον καθένα και σε ποιο ποσοστό. Ο κανόνας πάντως είναι ότι όταν σε προσλαμβάνω για να παράξεις το συγκεκριμένο αποτέλεσμα και είναι σαφές αυτό, τότε αυτό ανήκει σε μένα που σε προσλαμβάνω, δηλαδή στον εργοδότη του δημιουργού. Ο κανόνας αυτός ωστόσο δεν ισχύει στα έργα των φοιτητών. Οι φοιτητές δεν είναι εργαζόμενοι σε ένα πανεπιστήμιο. Οι φοιτητές εξετάζονται, αξιολογούνται και παράγουν επιστημονικά ή ερευνητικά έργα στο πλαίσιο αξιολογήσεων, εκτός εάν είναι εργοδοτούμενοι στο πλαίσιο ειδικών συμβάσεων εργοδότησης, όταν απασχολούνται σε συγκεκριμένα project, και στο πλαίσιο αυτό ε, δεν μεταβιβάζονται τα δικαιώματα των έργων ή των διατριβών ή των μελετών των φοιτητών ούτε στο πανεπιστήμιο ούτε στον επιβλέποντα, εκτός εάν θεωρηθεί ότι το έργο αποτελεί έργο κοινής δημιουργίας μεταξύ του φοιτητή και του ακαδημαϊκού ή ερευνητικού επιβλέποντος. Αυτό όμως σημαίνει ότι και οι δύο θα πρέπει να έχουν συμβάλει στη μορφή του έργου. Εάν παραδείγματος χάρη ο ερευνητικός επιβλέπων ή ακαδημαϊκός επιβλέπων δίνει απλά ιδέες και το έργο υλοποιείται στη μορφή του από τον φοιτητή με δική του ευθύνη από τον ίδιο τον φοιτητή, τότε η απλή παροχή καθοδήγησης δεν οδηγεί σε κοινή δημιουργία. Σε κοινή δημιουργία θα οδηγεί ωστόσο όταν η μελέτη έχει τύχη επεξεργασίας και εποπτείας και θα έλεγα επιμέλειας από τον ακαδημαϊκό σε τέτοιο βαθμό που να έχει επηρεαστεί η μορφή της. Όχι απλά με τη μορφή καθοδήγησης. Στην περίπτωση αυτή τότε μπορεί τα δικαιώματα να ανήκουν όχι ίσως και κατά 50% και τους δύο, αλλά ενδεχομένως και με διαφορετικά ποσοστά και στους δύο. Λοιπόν, τι σημαίνουν όλα αυτά στην πράξη? Ότι οτιδήποτε συγγράφεται και δημιουργείται από ερευνητές σε εκτέλεση της σύμβασης απασχόλησης ή σύμβασης έργου θα ανήκει στον εργοδότη. Ωστόσο πρέπει να σας πω ότι ιδιαίτερα και σε σχέση με τα έργα των ακαδημαϊκών, των μελών ΔΕΠ ενός πανεπιστημίου, συνήθως υπάρχουν ειδικότερες πολιτικές και αυτή είναι, θα έλεγα, η αντίθετη συμφωνία ενδεχομένως, διότι αυτές οι πολιτικές είναι κανόνες στις οποίες τις αποδέχονται και οι ακαδημαϊκοί και οι οργανισμοί, ε, όπου μπορεί να ορίζουν διαφορετικά πράγματα. Συνήθως αυτό το οποίο γίνεται είναι ότι τα πανεπιστήμια αναγνωρίζουν τους συγγραφείς ως δικαιούχους και τους παραχωρούν την δυνατότητα να αποφασίζουν για τον τρόπο δημοσίευσης, είτε με κλειστή είτε με ανοιχτή πρόσβαση, για έργα τα οποία προστατεύονται με copyright, τα οποία είναι βιβλία, επιστημονικά έργα, παρουσιάσεις, συνέδρια κτλ. Αυτό ισχύει λιγότερο για λογισμικά και βάσεις δεδομένων, όπου συνήθως τα πανεπιστήμια θέλουν να διατηρούν τον έλεγχο, άρα δεν αποδέχονται στο να παραμένουν η διαχείριση αυτών των έργων στους δημιουργούς. Και εδώ να αναφερθώ και σε έναν άλλο κλάδο, τον κλάδο της ευρεσιτεχνίας και των εφευρέσεων. Συνήθως τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα σαφώς αναγνωρίζονται ως δικαιούχοι επί των εφευρέσεων και δεν ισχύει το ίδιο που ισχύει για το copyright. Δηλαδή οι πολιτικές αυτές συνήθως διακρίνουν μεταξύ copyright, στο οποίο αναφερόμαστε εμείς, και άλλων μορφών διανοητικής ιδιοκτησίας, όπως οι εφευρέσεις, όπου εκεί ρητά πάντοτε το δικαίωμα παραμένει στο πανεπιστήμιο, στο ερευνητικό κέντρο. Πρέπει όμως να σας πω ότι αυτά είναι πολιτικές
Το κάθε πανεπιστήμιο έχει τη δική του πολιτική και ανάλογα με την πολιτική που εφαρμόζεται θα καθορίζεται ειδικότερα και το καθεστώς των πνευματικών δικαιωμάτων. Για τα έργα των φοιτητών, όπως ανέφερα και πριν, εάν δεν παράγονται στο πλαίσιο σύμβασης εργοδότησης, σύμβασης έργου ανήκουν στους φοιτητές. Και επίσης από ευρωπαϊκά προγράμματα είναι πάρα πολύ συχνό, ενδέχεται να υπάρχει ως προϋπόθεση και ως υποχρέωση η παροχή ανοιχτής πρόσβασης στο ερευνητικό αποτέλεσμα. Άρα στην περίπτωση αυτή θα ακολουθείτε ο όρος του προγράμματος. Επίσης, στην εξαποστάσεως εκπαίδευση μια όλο ένα και μεγαλύτερη τάση είναι ότι ιδιαίτερα στην ασύγχρονη εξαποστάσεως εκπαίδευση θεωρείται ότι οι βιντεοσκοπημένες διαλέξεις μέσω των πολιτικών που αναφέραμε συνήθως θα ορίζεται ότι θα ανήκουν στο πανεπιστήμιο ή στον εκπαιδευτικό οργανισμό. Όλα όμως είναι και θέμα πολιτικής σε σχέση με το πώς αποφασίζει κάθε ίδρυμα, κάθε ερευνητικό κέντρο να διαχειριστεί τα πνευματικά του δικαιώματα ανάλογα και με τις κατηγορίες των έργων. Και περνούμε στην τρίτη ενότητα, η οποία είναι και αυτή ιδιαίτερα σημαντική, είναι η χρήση των έργων στο ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Όπως ανέφερα και πριν, υπάρχουν λόγοι γενικού συμφέροντος ή ακόμα και λόγοι πρακτικής φύσεως που επιβάλλουν κάποιες από τις χρήσεις των έργων να μπορούν να γίνονται χωρίς άδεια δημιουργού και χωρίς καταβολή αμοιβής. Αυτό γίνεται μέσω του μηχανισμού των εξαιρέσεων ή των περιορισμών της πνευματικής ιδιοκτησίας. Και ιδιαίτερα στο πεδίο της έρευνας και της διδασκαλίας η χρήση έργων είναι η ελεύθερη χρήση έργων και όσο πιο μεγαλύτερη δυνατότητα ελεύθερης χρήσης έργων είναι πολύ σημαντική και αποτελεί θεμέλιο της διδασκαλίας και της έρευνας. Η δημιουργία γνώσης χρειάζεται πρόσβαση στη γνώση. Και η πρόσβαση αυτή πρέπει να γίνεται με δίκαιους όρους και θα πρέπει να είναι απρόσκοπτη όσο γίνεται. Το πώς όμως αυτό θα γίνει προσδιορίζεται από το δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας κάθε χώρας. Υπάρχουν χώρες όπου έχουν ένα ευρύ πλέγμα εξαιρέσεων που παρέχουν πολλές δυνατότητες και άλλες χώρες όπου το σύστημα είναι λιγότερο επιτρεπτικό και όπου οι χρήσεις που επιτρέπονται είναι πολύ πιο περιορισμένες. Κάθε νομοθεσία προβλέπει μια σειρά από εξαιρέσεις. Για ποιους λόγους μπορεί να περιορίζεται το δικαίωμα έτσι ώστε να γίνεται χρήση χωρίς άδεια και ενδεχομένως και χωρίς την καταβολή αμοιβής. Θα πρέπει να αναφέρω ότι όλες οι εξαιρέσεις υπόκεινται στο λεγόμενο το τεστ των 3 σταδίων, που είναι μια γενική ρήτρα ελέγχου όλων των εξαιρέσεων και των περιορισμών, όπου βάσει της ρήτρας αυτής, ακόμα και όταν μια χρήση προβλέπεται στην νομοθεσία ως εξαίρεση, εάν υπερβαίνει κάποια όρια μπορεί να καταλήξει να είναι παράνομη. Αυτό είναι το τεστ των 3 σταδίων. Είναι μια νομική έννοια, άρα οφείλω να αναφερθώ σε αυτήν, διότι έχει αρκετή σημασία στο πώς αυτή εφαρμόζεται αναφορικά με τις εξαιρέσεις που αφορούν το ακαδημαϊκό και ερευνητικό περιβάλλον. Εδώ, σύμφωνα με το τεστ των 3 σταδίων, οι εξαιρέσεις και οι περιορισμοί, παραδείγματος χάρη, εξαίρεση της χρήσης έργων για διδακτικούς σκοπούς ή εξαίρεση της παράθεσης αποσπασμάτων ή χρήση προς όφελος ατόμων με αναπηρία, μπορούν να εφαρμόζονται μόνο σε ορισμένες ειδικές περιπτώσεις, οι οποίες δεν αντίκεινται στην κανονική εκμετάλλευση του έργου και δεν θίγουν αδικαιολόγητα τα ένομα συμφέροντα του δικαιούχου. Δηλαδή μπορεί, παραδείγματος χάρη, να το πω με πιο απλά λόγια, να επιτρέπεται η χρήση μέρους του έργου για ερευνητικούς ή διδακτικούς σκοπούς, αλλά να μην επιτρέπεται η χρήση ουσιώδους μέρους ή ολόκληρου του έργου. Γιατί αυτό αντίκειται στην κανονική εκμετάλλευση του έργου, διότι αν εγώ το έργο το αναπαράγω και δεν πάω να το αγοράσω, απλά δημιουργώ ένα φωτοαντίγραφο από κάποιον άλλο που μου το έδωσε, τότε αυτό βλάπτει τα συμφέροντα του δικαιούχου και του εκδότη, διότι χάνει από τις πωλήσεις των βιβλίων και μπορεί να θίγονται έτσι και τα ένομα συμφέροντα του δημιουργού.
Αυτό είναι μια προκατακτική παρατήρηση. Θα δούμε στη συνέχεια και πιο συγκεκριμένα παραδείγματα εφαρμογής των εξαιρέσεων υπό το πρίσμα και υπό τον όριο και την οριοθέτηση του τεστ των τριών σταδίων. Άρα, χρήσεις που αντίκεινται στο τεστ των τριών σταδίων μπορεί να είναι παραδείγματος χάρη το ανέβασμα ολόκληρου του συγγράμματος, C-class, ενώ επιτρέπεται μέρος του να χρησιμοποιώ. Ή όταν προβαίνω σε μαζική φωτοτύπηση και ένα μεγάλο μέρος του βιβλίου το διανέμω στην τάξη, ακόμα και όταν γίνεται για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Μπορεί να επιτρέπεται η εκπαιδευτική χρήση, αλλά όχι όμως σε αυτό το βαθμό και με αυτήν την ένταση. Όταν προβάλλω μια ταινία από ένα πειρατικό αντίγραφο, μπορεί να είναι για εκπαιδευτική χρήση, αλλά πάλι βλάπτονται τα συμφέροντα του δημιουργού και κανονική εκμετάλλευση του έργου. Ε, Όταν κατεβάζω ένα επιστημονικό περιοδικό στο οποίο έχω συνδρομή μέσω της βιβλιοθήκης και στη συνέχεια το διαμοιράζω στο ακροατήριο. Και εδώ υπάρχει πρόβλημα με το τεστ των τριών σταδίων. Επίσης, τα δικαιώματα του δημιουργού βλάπτονται ακόμα και όταν η χρήση γίνεται με κίνδυνο παραπλάνησης. Παραδείγματος χάρη, ερευνητής που αναπαράγει τμήματα έργου σε δική του μελέτη, αλλά με τρόπο που αλλοιώνει ή διαστρεβλώνει το νόημα του έργου. Δηλαδή και η προσβολή του ηθικού δικαιώματος μπορεί να αποτελεί λόγο μέσω του τεστ των τριών σταδίων, όπου να απαγορεύεται μία χρήση η οποία καταρχήν βάσει του νόμου θα ήταν επιτρεπόμενη. Μπορεί τα πράγματα να φαίνονται αρκετά περίπλοκα και από μία νομική άποψη μπορώ να πω ότι είναι σύνθετα, ωστόσο όπως θα δούμε στη συνέχεια πολλά από αυτά είναι και προϊόν κοινής λογικής όταν καλούμαστε να τα εφαρμόζουμε και φυσικά και εμπειρίας. Ερωτήματα που συχνά απασχολούν. Τι μπορώ να διανύμω? Μπορώ να διανύμω άρθρα ή αποσπάσματα σε φοιτητές ή σε ερευνητικές ομάδες, στα μέλη της ερευνητικής μου ομάδας, διαζώσεις ή ηλεκτρονικά? Μπορώ να αναρτώ δημοσιεύσεις σε αποθετήρια? Μπορώ να ανεβάζω εργασίες μου σε πλατφόρμες, ιστοσελίδες, σε groups ενδεχομένως, σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ούτω καθεξής. Είναι κάποια από τα ερωτήματα τα οποία μπορεί να μας απασχολούν ή μπορεί να μας έχουν απασχολήσει. Στην Κυπριακή Ενωμετάξη προβλέπονται μια σειρά από εξαιρέσεις οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν έτσι ώστε να διευκολυνθεί η έρευνα καθώς επίσης και η διδασκαλία. Είναι αυτές τις οποίες βλέπετε στη διαφάνεια αυτή και θα αναφερθώ σε κάθε μία από αυτές ξεχωριστά. Ξεκινώντας από την παλαιότερη, υπήρχε ήδη στην νομοθεσία του 1911 που εφαρμόζονταν στην Κύπρο, υπήρχε ήδη από το 1976 στο νόμο του 1976 που τέθηκε σε ισχύ το 1978 και εξακολουθεί και υπάρχει ακόμα και σήμερα. Είναι η εξαίρεση ή μάλλον η άμυνα της δίκαιης χρήσης, η οποία μπορεί να γίνεται για σκοπούς έρευνας, ατομικής χρήσης, κριτικής ανασκόπησης ή αναφορά σε επίκαιρα γεγονότα. Πρόκειται για μια εξαίρεση η οποία έχει αγγλοσαξονική προέλευση, είναι η ρήτρα fair dealing. Τώρα, πρέπει προτού προβώ στην ανάλυση αυτής της ρήτρας να αναφέρω, και αυτό οφείλεται πάλι στην ιδιαιτερότητα του κυπριακού συστήματος και του κυπριακού δικαίου, ότι πλέον με την εναρμόνιση με το ευρωπαϊκό κεκτημένο έχουμε μια σειρά από εξαιρέσεις οι οποίες ήρθαν και προσθέθηκαν στις προϋπάρχουσες και έχουμε και εξαιρέσεις που προϋπήρχαν και εξακολουθούν να παραμένουν στο δίκαιο πνευματικής ιδιοκτησίας της Κύπρου. Αυτό σημαίνει ότι, να δούμε λίγο την προηγούμενη διαφάνεια, έχουμε μια σειρά από εξαιρέσεις, οι οποίες κάποιες προϋπήρχαν, κάποιες είναι νέες και κάποιες καλύπτουν παρόμοιες χρήσεις, άρα μπορεί να επικαλύπτονται μεταξύ τους και μπορεί να χρησιμοποιηθούν και περισσότερες νομικές βάσεις για την ίδια χρήση. Αυτό είναι καλό, αλλά μπορεί κάποιες φορές να δημιουργεί και κάποιες ασάφειες, δεδομένου ότι μπορεί να είναι ασαφής το εάν μία από αυτές τις εξαιρέσεις, τις νέες ενδεχομένως είναι πιο περιοριστικές, εάν μπορεί να εξακολουθεί να εφαρμόζεται και σε ποιο βαθμό και η ρήτρα της δίκαιης χρήσης. Θα το δούμε όμως αυτό στη συνέχεια και με παραδείγματα του τι σημαίνει αυτό και πώς θα μπορούσαμε να το αντιμετωπίσουμε. Λοιπόν, τι μας λέει αυτή εδώ η ρήτρα της δίκαιης χρήσης, το fair dealing?
ότι μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε τα έργα χωρίς έλεγχο του δημιουργού, όταν η χρήση γίνεται με πνεύμα καλής πίστης για το σκοπό έρευνας, ατομικής χρήσης, κριτικής ανασκόπησης ή αναφορά σε επίκαιρα γεγονότα. Υπάρχουν μια σειρά από προϋποθέσεις φυσικά για την εφαρμογή αυτής της εξαίρεσης. Θα πρέπει να γίνεται καλόπιστα, θα πρέπει να γίνεται μνήα της πηγής. Όταν χρησιμοποιώ το έργο είναι υποχρεωτικό να αναφέρεται η πηγή και οι λόγοι για τους οποίους μπορώ να χρησιμοποιώ βάση αυτής της ρήτρας είναι πολύ συγκεκριμένοι. Είναι για 4 σκοπούς. Έρευνα, ατομική χρήση, κριτική ανασκόπηση και αναφορά σε επίκαιρα γεγονότα. Το εάν η χρήση θα γίνεται για έναν από αυτούς τους σκοπούς θα κρίνεται αντικειμενικά. Το εάν η χρήση είναι δίκαιη, αν είναι fair, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, θα κρίνεται ανάλογα με τα δεδομένα της κάθε περίπτωσης. Συνήθως θα κοιτούμε, θα λαμβάνουμε υπόψη αυτό το οποίο θα έκανε ένας μέσος έλογος άνθρωπος. Και απαραίτητη είναι η αναφορά του ονόματος του δημιουργού σε όλες τις περιπτώσεις. Στην πράξη, για το αν είναι δίκαιη η χρήση, θα πρέπει να απαντούμε σε βασικά ερωτήματα. Πόσο πήραμε από το έργο? Τι πήραμε? Ήταν το πιο σημαντικό? Το πήραμε όλο? Εάν το πήραμε όλο, το πιο πιθανό είναι ότι δεν είναι δίκαιη η χρήση. Αν πήραμε το πιο σημαντικό και με τον τρόπο αυτό βλάπτεται επί της ουσίας η εκμετάλλευση του έργου, πάλι δεν θα είναι δίκαιη η χρήση. Πήραμε αυτό που ήταν αναγκαίο για τους ερευνητικούς μας σκοπούς. Ο σκοπός μας ήταν αποκλειστικά επιστημονικός ή ήταν εμπορικός? Η εμπορική χρήση δεν είναι συνήθως δίκαιη χρήση. Τι το έχουμε κάνει το έργο? Ο τρόπος με τον οποίο το χρησιμοποιήσαμε του έχει δώσει κάποια προστιθέμενη αξία? Το έχουμε παραδείγματος χάρη διασκευάσει? Υπάρχει αυτούσια αναπαραγωγή? Υπάρχει βλάβη στην αγορά του έργου, αυτό το οποίο ανέφερα και πριν με την κανονική εκμετάλλευση? Και πώς αποκτήσαμε πρόσβαση στο έργο? Αποκτήσαμε πρόσβαση από ένα νόμιμο ή από ένα πειρατικό αντίγραφο? Όταν παραδείγματος χάρη αποκτούμε πρόσβαση και έστω και αν χρησιμοποιούμε περιορισμένο έργο το οποίο δεν έχει νόμιμα δημοσιευτεί, η χρήση δεν είναι δίκαιη. Ακόμα και όταν δεν είναι εμπορική. Ε, Στην εκπαίδευση η χρήση αυτή σημαίνει ότι παραδείγματος χάρη διδάσκων, ερευνητής ή φοιτητής μπορεί να χρησιμοποιεί το έργο για τις ατομικές του ανάγκες, παραδείγματος χάρη δημιουργία ενός προσωπικού αντιγράφου για έρευνα ή μελέτη, αλλά όχι συλλογική χρήση. Η χρήση είναι ατομική, όχι συλλογική, για τις ανάγκες έρευνας και υπό την προϋπόθεση ότι η χρήση αυτή δεν λαμβάνει εμπορικό χαρακτήρα. Ένα παράδειγμα επίσης παλιό, παλιά νομολογία και αυτή η αγγλοσαξονική νομολογία, όπου ναι, επιτρέπεται η αναπαραγωγή του προφορικού μαθήματος μέσω της καταγραφής του με τη μορφή σημειώσεων του φοιτητή για αμιγώς ατομική προσωπική χρήση του φοιτητή. Απαγορεύεται όμως η μη ατομική χρήση, δηλαδή η διανομή αυτών των σημειώσεων σε άλλους. Μπορεί να είναι φοιτητές, μπορεί να είναι ερευνητές και ούτω καθεξής, ή η ανάρτησή τους ακόμα και χωρίς κερδοσκοπικό σκοπό για σκοπούς ενημέρωσης σε μια ιστοσελίδα ή σε ένα blog. Πολύ σημαντικό, όπως ανέφερα και πριν, το μέγεθος του έργου, τα κίνητρα του χρήστη, αν είναι κακόβουλα, εάν ο σκοπός είναι κερδοσκοπικός, ούτω καθεξής, και είναι σαφές ότι η ρήτρα της δίκαιης χρήσης δεν μπορεί κατά κανόνα να δικαιολογήσει την ολική ή κατά το μεγαλύτερο μέρος αναπαραγωγή ενός έργου. Αυτό επίσης θα αντίκειται και στο τεστ των 3 σταδίων, το οποίο σας το ανέφερα και πριν, που είναι ένα φίλτρο, μια γενική ρήτρα ελέγχου της κάθε ξεχωριστής εξαίρεσης για να δούμε αν τελικά συμβαδίζει ή όχι με την ένομη τάξη. Άρα δεν επιτρέπεται ολόκληρο το εγχειρίδιο να αναρτηθεί σε πλατφόρμα, υποκαθίσταται η αγορά του έργου ή όταν προσβάλλονται τα ηθικά δικαιώματα του δημιουργού, αλλοιώνεται π.χ. το πείμα και διαμοιράζεται ολόκληρο αλλά αλλοιωμένο χωρίς αναφορά στο δημιουργό, και αυτό δεν είναι μια χρήση η οποία επιτρέπεται. Και προχωρούμε σε μία άλλη επίσης πολύ σημαντική εξαίρεση, που είναι η εξαίρεση της παράθεσης αποσπασμάτων. Νομίζω είναι και από τις πιο γνωστές.
έχουμε το δικαίωμα να πάρουμε ένα μέρος από το έργο άλλου, να το χρησιμοποιήσουμε στην εργασία μας, στο βιβλίο μας, στη μελέτη μας, στην έρευνά μας, με παραπομπή, εφόσον η χρήση αυτή είναι σύμφωνη με τα χρηστά ήθη και εφόσον η έκτασή της δικαιολογείται από τον σκοπό της. Δηλαδή θα πρέπει να πάρουμε μόνο όσο χρειαζόμαστε για τη συγκεκριμένη αναφορά, για τη συγκεκριμένη τεκμηρίωση, για την κριτική ανάλυση, για τη σύγκριση που θα χρειαστούμε να κάνουμε στη μελέτη μας και όχι κάτι παραπάνω. Το όριο φυσικά είναι ποιοτικό, δηλαδή δεν ορίζει η νομοθεσία πόσο ποσοστό μπορούμε να πάρουμε. Ορίζει όμως ότι παίρνουμε αυτό το οποίο είναι αναγκαίο. Η παράθεση αποσπασμάτων αφορά όλες τις κατηγορίες των έργων και η παράθεση αυτή δεν ορίζει ρητά η νομοθεσία ότι πρέπει υποχρεωτικά το απόσπασμα να είναι σύντομο. Υπάρχουν σε άλλες έννομες τάξεις όπου ρητά ο νόμος λέει μόνο σύντομο απόσπασμα μπορείς να πάρεις. Εδώ μπορείς να πάρεις μέρος του έργου, αλλά η έκταση θα πρέπει να δικαιολογείται από τον σκοπό. Όπως ανέφερα και πριν, δεν υπάρχει συγκεκριμένος ποσοτικός περιορισμός. Ε, Επίσης, μία άλλη εξαίρεση στην οποία θα πρέπει να αναφερθούμε είναι η δυνατότητα αναπαραγωγής για ιδιωτική χρήση. Μπορώ να αναπαράγω, όχι και να διανέμω, αλλά να αναπαράγω έργο για μη άμεσους ή έμεσους εμπορικούς σκοπούς και να δημιουργήσω ένα ιδιωτικό μου αντίγραφο για προσωπική ιδιωτική χρήση υπό τον όρο ότι οι δικαιούχοι λαμβάνουν δίκαιη αποζημίωση. Έτσι ορίζεται στην νομοθεσία. Θα πρέπει όμως να πω ότι στην Κυπριακή Ενόμη Τάξη δεν έχει θεσπιστεί ένας μηχανισμός καταβολής αυτής της δίκαιης αποζημίωσης, όπως παραδείγματος χάρη υπάρχει σε άλλες ενόμες τάξεις μέσω των θεσμών του Levi's, όπου ποσοστό για την χρήση αυτή μέσω ιδιωτικής αντιγραφής μπορεί να συμπεριλαμβάνεται στην τιμή του φωτοτυπικού χαρτιού ή στην τιμή του σκληρού δίσκου του ηλεκτρονικού υπολογιστή όπου γίνονται οι αντιγραφές ή στην τιμή του USB drive το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε τις αντιγραφές, και είναι μια εξαίρεση η οποία εφαρμόζεται, αλλά θα πρέπει να εφαρμόζεται με φιδό. Όπως ανέφερα και πριν, κάποιες από αυτές τις εξαιρέσεις μπορεί να υπερκαλύπτονται, δηλαδή να εφαρμόζονται περισσότερες ταυτόχρονα. Έτσι, παραδείγματος χάρη, όταν ένας φοιτητής ή ερευνητής αναπαράγει ένα μικρό μέρος ενός βιβλίου για έρευνα στο πλαίσιο μιας εργασίας ή ενός project και στη συνέχεια παραπέμπει αποσπάσματα, τότε μπορεί αυτό να καλύπτεται και από τη ρήτρα της δίκαιης χρήσης, εφόσον η έρευνά του είναι ατομική, καλύπτει την δημιουργία του ιδιωτικού αντιγράφου που χρειάστηκε για την εργασία του, άρα μπορεί να καλύπτεται και από την παράθεση αποσπασμάτων στη συνέχεια, όταν στη συνέχεια θα το χρησιμοποιήσει, θα το βάλει στην εργασία του και θα αναφέρει και την πηγή. Και ερχόμαστε σε μια άλλη πολύ σημαντική εξαίρεση, η χρήση έργων χάριν παραδείγματος κατά τη διδασκαλία την επιστημονική έρευνα. Πρόκειται για μια εξαίρεση η οποία δεν υπήρχε στο νόμο αρχικά το 1978 όταν τέθηκε σε ισχύ ο 59.976, αλλά για πρώτη φορά εισήχθηκε στην Κύπρο το 2004 και στη συνέχεια τροποποιήθηκε το 2022 για να λάβει τη μορφή την οποία έχει σήμερα. Και αναφέρομαι σε αυτό το ιστορικό διότι αυτό το ιστορικό έχει τη σημασία του. Τι μας λέει η συγκεκριμένη διάταξη? Επιτρέπεται η χρήση έργων χάριν παραδείγματος για τη διδασκαλία και την επιστημονική έρευνα, εφόσον φυσικά είναι μη εμπορική και αναφέρεται η πηγή. Όλα καλά ως τώρα. Ωστόσο το 2022 όταν τροποποιήθηκε η νομοθεσία μπήκε και αυτό το οποίο βλέπετε με κόκκινο εδώ στη διαφάνεια, ο συγκεκριμένος αυτός περιορισμός, ο οποίος δεν υπήρχε πριν, ο οποίος τι μας λέει? Μας λέει ότι ακόμα και για παράδειγμα στο πλαίσιο διδασκαλίας ή έρευνας μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έργο μόνο μέχρι ενός ποσοστό 5%. Πρέπει να πω ότι σε πολύ λίγες χώρες υπάρχουν ανάλογοι περιορισμοί, είναι αρκετά περιοριστικό και
ενώ παλαιότερα πριν το 2022 είχαμε τη δυνατότητα βάσει αυτής της εξαίρεσης να χρησιμοποιούμε όσο μέρος ήταν αναγκαίο για τη διδασκαλία μας ή για την έρευνά μας, αφού ήταν μη εμπορική χρήση και ούτω καθεξής. Τώρα έχει μπει και ένα συγκεκριμένος ποσοτικός περιορισμός που λέει ότι δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πάνω από 5%. Πάνω από 5%. Επίσης, η εξαίρεση αυτή δεν εφαρμόζεται στο βαθμό που είναι εύκολα διαθέσιμες στην αγορά κατάλληλες άδειες που ανταποκρίνονται στις ανάγκες και στις ιδιαιτερότητες των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Αυτό σημαίνει ότι όταν ένας οργανισμός συλλογικής διαχείρισης έρχεται και προσφέρει και παρέχει άδειες που καλύπτουν εκπαιδευτικές χρήσεις, θα πρέπει, εφόσον οι άδειες αυτές είναι κατάλληλες και εφόσον δημοσιοποιούνται ως κατάλληλες και από την αρχή πνευματικής ιδιοκτησίας, δεν θα εφαρμόζεται η εξαίρεση και δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιούμε ελεύθερα το έργο βάσει της εξαίρεσης έστω και ως 5%, παρά μόνο θα έχουμε την δυνατότητα αδειοδότησης. Πρέπει να σας πω ότι επί του παρόντος δεν υπάρχουν αυτές οι κατάλληλες άδειες, ούτε έχει ενεργοποιηθεί η αρχή πνευματικής ιδιοκτησίας, άρα αυτό το οποίο ισχύει είναι το 5%, αλλά εφόσον υπάρξουν μπορεί αυτό εδώ να ανατραπεί. Ε, Τώρα, το τι σημαίνει εμπορική, μη εμπορική χρήση, θα πρέπει να πούμε ότι αυτό που απαιτείται είναι ότι η συγκεκριμένη χρήση να μην είναι εμπορική, δηλαδή δεν μας ενδιαφέρει ο τρόπος χρηματοδότησης του Ιδρύματος ή του ερευνητικού κέντρου, και ένα ιδιωτικό ερευνητικό κέντρο, είναι ιδιωτικό πανεπιστήμιο παραδείγματος χάρη, ακόμα και κερδοσκοπικό, μπορεί να επωφελείται και τα μέλη του να αξιοποιούν αυτήν εδώ την εξαίρεση. Αυτό που ενδιαφέρει όμως είναι η χρήση να μην είναι κερδοσκοπική. Δευτερεύοντα αποτελέσματα έρευνας που μπορεί να αποφέρουν έσοδα, όπως μια επιστημονική δημοσίευση σχετικά με την έρευνα, όπου μετά ο συγγραφέας θα λάβει κάποια αμοιβή από το επιστημονικό περιοδικό ή θα δώσει μια διάλεξη που βασίζεται στην έρευνά του και θα λάβει μια αμοιβή από αυτό, δεν καθιστούν τη χρήση εμπορική. Άρα εξακολουθεί και καλύπτεται από την εξαίρεση. Δηλαδή, ότι οι πηγές και όλα όσα έχει χρησιμοποιήσει για την έρευνά του, παρά το γεγονός ότι μπορεί να υπάρχει ένα έμεσο οικονομικό έφελος από την έρευνά του, τελικά δεν θα δημιουργούν καταρχήν πρόβλημα. Υπάρχουν όμως και κάποιες γκρίζες ζώνες, μικτές περιπτώσεις, όπου εκεί μπορεί να είναι πιο προβληματικές και να θέλουν μια μεγαλύτερη μελέτη και έρευνα το τι θα πρέπει να γίνει. Όπως παραδείγματος χάρη όταν η έρευνα που διεξάγεται σε πανεπιστήμιο ή σε κάποιο κέντρο χρηματοδοτείται από εξωτερική εταιρεία. Αυτό σημαίνει de facto ότι η χρήση είναι κερδοσκοπική, διότι η εταιρεία στη συνέχεια θα θέλει να την αξιοποιήσει. Υπάρχει μια σύμβαση με αυτή την εταιρεία που ορίζει το τι θα γίνει με το αποτέλεσμα της έρευνας. Άρα η έννοια της μη εμπορικής χρήσης είναι μια έννοια η οποία μπορεί να χρήζει ερμηνείας για να μπορέσουμε αυτήν εδώ την εξαίρεση να την αξιοποιήσουμε. Και πρέπει να πούμε ότι καλύπτονται και διαδικτυακές χρήσεις και φυσικά θα πρέπει να αναφέρεται η πηγή. Επίσης, ανάλογη εξαίρεση υπάρχει και για την εξαποστάσεως διδασκαλία και διασυνοριακή διδασκαλία, όπου επί της ουσίας και εκεί επιτρέπεται σε ψηφιακά εξαποστάσεως περιβάλλοντα, όπου μπορεί να υπάρχει και διασυνοριακή πρόσβαση από περισσότερες χώρες, από φοιτητές από περισσότερες χώρες, να χρησιμοποιούμε αυτήν εδώ την εξαίρεση, πάλι όμως με τον προορισμό του 5%. Απλά αυτή η διάταξη, το άρθρο 26, το καθιστά πιο σαφές ότι μπορεί αυτό να γίνεται και σε εξαποστάσεως εκπαίδευση, σε διασυνοριακές ψηφιακές διδακτικές δραστηριότητες. Μια άλλη εξαίρεση η οποία ήταν παλαιά και εξακολουθούσε να ισχύει είναι η συμπερίληψη ενός έργου σε εκπομπή ή σε συλλογή έργων, πάλι για επεξήγηση για διδακτικούς σκοπούς, όπου και εδώ θα πρέπει ο σκοπός να είναι καθαρά εκπαιδευτικός ή εμπορικός και υπόκειται επίσης στο τεστ των 3 σταδίων. Και επίσης να αναφερθούμε και σε 2 τελευταίες εξαιρέσεις και με αυτές να ολοκληρώσουμε την σημερινή παρουσίαση, για να έχουμε χρόνο, το σημερινό σεμινάριο, για να έχουμε χρόνο και για κάποιες ερωτήσεις εάν υπάρχουν, και ενδεχομένως να επανέλθω και σε αυτές εδώ τις διαφάνειες αν έχετε ερωτήσει για αυτές τις διαφάνειες. Παρέχεται πλέον και η δυνατότητα text και data mining, εξόρυξης δεδομένων για σκοπούς επιστημονικής έρευνας. Αυτό έγινε για την
χάρη της ενσωμάτωση με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Απαραίτητη προϋπόθεση, ωστόσο, για την εξαίρεση αυτή είναι ότι οι ερευνητικοί οργανισμοί ή τα ιδρύματα πολιτιστικής κληρονομιάς, οι ερευνητές που δουλεύουν σε αυτά, που προβαίνουν σε εξόρυξη text και data mining δεδομένων για σκοπούς έρευνας, θα πρέπει να το κάνουν για μη εμπορική χρήση και επίσης θα πρέπει να έχουν νόμιμη πρόσβαση στα δεδομένα στα οποία τελείται η εξόρυξη, το text και data mining. Τώρα, τι σημαίνει η νόμιμη πρόσβαση? Νόμιμη πρόσβαση σημαίνει ότι μπορώ, εάν μου το επιτρέπει φυσικά και η συνδρομή η οποία έχω, να προβώ σε text και data mining όλων των περιεχομένων επιστημονικών περιοδικών στο οποίο υπάρχει νόμιμη πρόσβαση μέσω της βιβλιοθήκης και εφόσον αυτό δεν απαγορεύεται και από τη σύμβαση ή δεν οριοθετείται από τη σύμβαση. Μπορώ όμως να προβαίνω και σε εξόρυξη δεδομένων τα οποία είναι ελεύθερα, π.χ. γιατί είναι διαθέσιμα με άδειες Creative Commons ή ακόμα και από πηγές που είναι ελεύθερα προσβάσιμες στο διαδικτύο. Σε σχέση τώρα με τη διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς, έχουμε επίσης δύο νέες εξαιρέσεις. Η μία από αυτές αφορά την δυνατότητα ενός ιδρύματος πολιτιστικής κληρονομιάς, παραδείγματος χάρη μιας βιβλιοθήκης, όταν έχει ένα αντίγραφο του έργου με μόνιμη πρόσβαση στην συλλογή, να μπορεί να το ψηφιοποιεί για σκοπούς διατήρησης του, για σκοπούς συντήρησής του, για να μην χαθεί δηλαδή αυτή εδώ η πολιτιστική κληρονομιά. Σε οποιοδήποτε μέσο η μορφή και αν βρίσκεται μόνιμα στη συλλογή του οργανισμού. Η ψηφιοποίηση αυτή μπορεί να γίνει και σε συνεργασίες και με τρίτα μέρη, αλλά θα πρέπει τον έλεγχο να τον έχει ο μη κερδοσκοπικός οργανισμός, ο πολιτιστικός οργανισμός, π.χ. η βιβλιοθήκη. Και επίσης υπάρχει και μία άλλη εξαίρεση και αυτή αφορά περισσότερο την παροχή πρόσβασης σε πιο παλιά έργα, όπου παρέχεται πλέον η δυνατότητα όταν ένα έργο είναι μη διαθέσιμο στο εμπόριο, φανταστείτε δηλαδή μια παλιά έκδοση, ένα παλιό βιβλίο και δεν μπορείς να το βρεις με συνηθισμένους εμπορικούς διάβλους στην αγορά, σε ένα ίδρυμα ή οργανισμό πολιτιστικής κληρονομιάς που μπορεί να είναι βιβλιοθήκη, μουσείο, πινακοθήκη, αρχείο, ίδρυμα κινηματογραφικής ή ακουστικής κληρονομιάς, να το ψηφιοποιήσει και να το διαθέσει στο κοινό, είτε λαμβάνοντας άδεια μέσω αντιπροσωπευτικού οργανισμού συλλογικής διαχείρισης, είτε εάν δεν υπάρχει τέτοιος οργανισμός στη συγκεκριμένη χώρα που να εκπροσωπεί αυτή την κατηγορία των έργων, παραδείγματος χάρη φωτογραφίες. Δεν υπάρχει οργανισμός συλλογικής διαχείρισης που εκπροσωπεί τους φωτογράφους και ο οργανισμός αυτός να μπορεί να έχει αρμοδιότητα για αυτά εδώ τα έργα, τότε και βάσει του νόμου, βάσει δηλαδή αυτής εδώ της εξαίρεσης, εφόσον φυσικά η χρήση είναι αποκλειστικά μη εμπορική και μόνο για τους σκοπούς διάχυσης της πολιτιστικής κληρονομιάς. Επίσης, ανάλογες εξαιρέσεις για εκπαιδευτικούς σκοπούς υπάρχουν και για τις βάσεις δεδομένων, καθώς επίσης και για τα λογισμικά. Αυτή ήταν η παρουσίαση. Ξέρω ότι προσπάθησα να καλύψω όλο το εύρος των θεμάτων τα οποία μας απασχολούν με έμφαση στο κυπριακό δίκαιο και είμαι στη διάθεσή σας αν έχετε κάποιες ερωτήσεις να τις απαντήσω ή αν θέλετε να συζητήσουμε οτιδήποτε άλλο το οποίο ενδεχομένως δεν πρόλαβα ή δεν μπόρεσα να συμπεριλάβω σε αυτή την παρουσίαση, αφορά όμως τα θέματά μας και σας απασχολεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Συνοδεινού. Ήταν εξαιρετικά κατατοπιστική η παρουσίασή σας. Πάρα πολύ. Εγώ τουλάχιστον το ευχαριστήθηκα. Έχουμε μία ερώτηση. Βλέπω, κάποιος είχε σηκώσει το χέρι, μάλλον η κυρία. Βλέπω πρώτα να δώσουμε το λόγο στην κυρία Ευαγγέλου. Ευαγγελίδου. Εντάξει. Ευαγγελίδου, με συγχωρείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Είναι σίγουρα πολύ σημαντικές αυτές οι πληροφορίες, αν και δεν είναι εύκολο να τις αφομοιώσουμε και καταλάβουμε άμεσα και πολλές φορές πιθανόν να σας ενοχλούμε στη συνέχεια με συγκεκριμένα περιπτώσεις. Έχω δύο ερωτήσεις. Η μια νομίζω
εμπίπτει σε αυτά που είπατε και απαντήθηκε, απλά θα ήθελα να επιβεβαιώσω. Η πρώτη δηλαδή είναι, και είναι στην περίπτωση που δίνω μια άσκηση η οποία έχει να κάνει με παραγωγή έργου, είναι έργου τέχνης, σχεδίου μιας εικόνας και γίνεται φυσικά με την καθοδήγηση μου. Όταν θέλω στο μέλλον να τη χρησιμοποιήσω τη δουλειά των φοιτητών για, είτε σε δημοσίευση μελέτης μου, αλλά κυρίως σε έργο, σε βιβλίο που θα έχει εμπορική χρήση. Μπορώ να τη χρησιμοποιήσω χωρίς την άδεια των φοιτητών και βάζοντας το όνομα τους, ή πρέπει οπωσδήποτε να έχω εκ των προτέρων πάρει την άδειά τους? Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση. Δεν ξέρω αν θέλετε να απαντήσετε πριν πάω στη δεύτερη ή Ναι, να ναι, τη... θα απαντήσω. Οκ. Ναι, καταρχήν τα έργα των φοιτητών, εκτός αν έχει ρητά συμφωνηθεί ή οριστεί κάτι άλλο, ανήκουν στους ίδιους τους φοιτητές. Μμ. Άρα, αν η χρήση ιδιαίτερα είναι εμπορική και πρόκειται για μια εμπορική έκδοση, είναι σαφές ότι θα χρειαστεί η άδειά τους, εκτός εάν θεωρείται ότι είστε στην δημιουργία. Αυτό σημαίνει ότι και οι δύο όμως έχετε δημιουργήσει την εικόνα. Εάν τώρα απλά θέλετε να το χρησιμοποιήσετε στο πλαίσιο ενός μαθήματος ή ως παράθεση αποσπάσματος σε ένα βιβλίο το οποίο θα εκδώσετε, στην περίπτωση εκείνη, και εφόσον δεν αποτελεί ουσιώδης χρήση που να βλάπτει τη χρήση που γίνεται από το φοιτητή, μπορεί και να επιτρέπεται. Δηλαδή, κάτι το οποίο και πολύ καλά κάνετε και το ρωτήσατε, δεν ξέχασα να το αναφέρω, είναι ότι όταν πρόκειται για εικαστικό έργο, παραδείγματος χάρη όταν πρόκειται για φωτογραφία, παρόλο που μιλούμε για παράθεση αποσπάσματος, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ολόκληρη τη φωτογραφία. Άρα είναι κάτι το οποίο μπορεί να καλύπτεται από την παράθεση αποσπάσματος. Μπορεί να καλύπτεται δηλαδή από εξαιρέσεις αυτή εδώ η χρήση. Εάν όμως αποτελεί αντικείμενο βασικής εμπορικής εκμετάλλευσης μέσα σε μία έκδοση και είναι Ναι. αυτό ουσιώδες σε αυτή την έκδοση, εκεί μπορεί να υπάρχει πρόβλημα. Αλλά στο πλαίσιο της παράθεσης αποσπάσματος μπορεί να το χρησιμοποιήσετε με αναφορά στην πηγή. Δεν έχετε όμως εσείς το δικαίωμα πάνω σε αυτό. Το έχει ο φοιτητής, αλλά με βάση τις εξαιρέσεις μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Ωραία, με έχετε καλύψει, ναι, εκείνο που Αν να δεν... μπει στο εξώφυλλο, παραδείγματος χάρη του βιβλίου, εκεί θα ήταν πρόβλημα να αποτελεί μέρος όπου έχετε βάλει πολύ περισσότερα και αναφέρετε τις πηγές και υπάρχει παράθεση συγκεκριμένη, όπως ορίζεται ως παράθεση αποσπάσματος μαζί με πολλά άλλα, εκεί μπορεί να μην είναι πρόβλημα. Αλλά όταν είναι βασικό σημείο, εκεί μπορεί να είναι προβληματικό. Ναι, νομίζω να προσθέσω σε αυτόν ότι είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέτε για εξώφυλλο, διότι έχει συμβεί και έχει συμβεί από ακαδημαϊκούς με παράπονα φοιτητών στη συνέχεια, και μάλιστα αυτό στην περίπτωση που αναφέρομαι στην ερώτηση μου, θα ήταν αυτά τα έργα ως παραδείγματα για τον τρόπο που, ας πούμε, κάνει κάποιος το μάθημα του. Δηλαδή περισσότερο είναι το βιβλίο θα μπορούσε να ήταν, ας πούμε, η μεθοδολογία του καθηγητή και απλά κάποια παραδείγματα. Δεν θα ήταν κατάλογος των έργων, που φαντάζομαι ακριβώς αν ήταν κατάλογος των έργων είναι εντελώς διαφορετική η περίπτωση. Η δεύτερη μου ερώτηση είναι έτσι λίγο έτσι πιο πολύπλοκη, θα έλεγα. Εάν έχω κάποια συγκεκριμένα μεθοδολογία στον τρόπο που διδάσκω, και αυτό έχει να κάνει με μια ιδεολογική προσέγγιση και με μια σειρά συγκεκριμένων ασκήσεων. Εάν θα φύγω, παραδείγματος χάρη, από το πανεπιστήμιο ή αν δεν κάνω εκείνο το μάθημα στο μέλλον, δικαιούνται οι συνάδελφοί μου που θα κάνουν εκείνο το μάθημα να τα πάρουν αυτά και να τα χρησιμοποιήσουν? Εντάξει, εδώ ισχύει ο κανόνας του εργοδότη εργαζόμενου, υπό την έννοια ότι ό,τι ανήκει στον εργοδότη, ακόμα και μετά την αποχώρηση του εργαζόμενου, θεωρητικά εξακολουθεί και ανήκει στον εργοδότη, εκτός αν υπάρχει μια αντίθετη συμφωνία.
Δηλαδή γι' αυτό Μμμ. ανέφερα πριν ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει συμφωνία. Επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό το τι προβλέπουν οι πολιτικές των πανεπιστημίων, αν ο εργοδότης είναι ένα πανεπιστήμιο. Συνήθως, όπως σας ανέφερα και πριν, αρκετές πολιτικές, και έχω δει από πολλά πανεπιστήμια στην Κύπρο, ορίζουν ότι ό,τι έχει σχέση με συγγραφικά δικαιώματα, και αν αυτή η μεθοδολογία εμπίπτει στα PowerPoint του μαθήματος ή είναι κάτι συγγραφικό, ή που παίρνει τη μορφή κειμένου, μπορεί να ανήκει και σε αυτό. Θεωρείται ότι ανήκουν κατά κάποιο τρόπο στο πανεπιστήμιο, αλλά το δικαίωμα διαχείρισης το έχει ο ακαδημαϊκός. Εδώ είναι ένα λεπτό σημείο, διότι η τάση των εργοδοτών και ευρύτερα των πανεπιστημίων και των ερευνητικών κέντρων είναι να θέλουν να έχουν την απόλυτη διαχείριση αυτών των έργων. Άρα, εάν δεν ορίζεται ρητά, μπορεί να αποτελέσει και αντικείμενο διένεξης το συγκεκριμένο, εάν δεν υπάρχει πολιτική, διότι όπως σας έδειξε, αν δεν υπάρχουν ειδικότερες ρυθμίσεις, ακριβώς όπως το λέει ο νόμος, είναι ότι ό,τι παράγεται στο πλαίσιο της εργασίας ανήκει στον εργοδότη. Είτε είναι σύμβαση έργου, είτε σύμβαση απασχόλησης. Άρα, εάν σας αναφέρω όμως ότι σε πάρα πολλά πανεπιστήμια ε, υπάρχει μια ευελιξία όσον αφορά το συγκεκριμένο, όμως είναι και θέμα της πολιτικής αλλά και της σύμβασης απασχόλησης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να περάσουμε στον κύριο Μάριο Θεοδόρου. Παρακαλώ, έχετε το λόγο. Ωραία. Να περάσουμε στον κύριο Μιχάλη Μακρομινά. Βλέπω έχετε σηκώσει το χέρι. Παρακαλώ, Ναι, λόγο σε εσάς. ε, ήθελα είναι πάλι για τα δικαιώματα του εργοδότη. Ε, Στην περίπτωση που ένας καθηγητής είναι μόνιμο προσωπικό σε ένα πανεπιστήμιο, αλλά εργάζεται σε ένα χρηματοδοτούμενο ερευνητικό έργο, όπως το Horizon, από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα λοιπά, λαμβάνει μισθόν εκεί. Ποιος είναι ο εργοδότης? Ας πούμε ότι υπάρχει κάτι που μπορεί να προστατευτεί πνευματικά, το οποίο παράγεται μέσα από το ερευνητικό έργο αυτό. Ναι. Εδώ, εάν είναι κάτι που αποτελεί παραδοτέο του έργου και παράγεται μέσω του έργου, συνήθως τα έργα αυτά, πολλά από αυτά έχουν και υποχρέωση και για ανοιχτή πρόσβαση. Άρα θα ακολουθηθεί ο κανόνας του χρηματοδότη, θα έλεγα της συγκεκριμένης έρευνας. Αλλά οτιδήποτε δεν είναι συγκεκριμένη, το οποίο πολύ συχνά αυτά εδώ τα χρηματοδοτικά έργα αναφέρουν ότι τα δικαιώματα τα κρατούν οι δημιουργοί ή ότι γίνονται σεβαστές οι πολιτικές των πνευματικής ιδιοκτησίας των πανεπιστημίων, αλλά ότι είσαι υποχρεωμένος π.χ. να το διαδώσει με ανοιχτή πρόσβαση. Είναι συνήθως μια υποχρέωση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εξαρτάται όμως από το project, δεν είναι όλα ίδια. Άρα θεωρείται ότι θα ακολουθηθούν οι όροι του χρηματοδότη. Συνήθως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν διεκδικεί ιδιοκτησία επί του αποτελέσματος. Αυτό που την ενδιαφέρει είναι η πρόσβαση σε αυτό και να γίνει το παραδοτέο όπως έχει υποσχεθεί ο ερευνητής στην πρότασή του προσβάσιμο. Θα εξακολουθήσουν να ισχύουν οι κανόνες του Πανεπιστημίου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι κάποιος άλλος που θα ήθελε να ρωτήσει κάτι? Ίσως ο κύριος Μακρομινάς τώρα. Έχω ολοκληρώσει την ερώτηση μου. Αν Με θέλετε μπορώ συγχωρείτε, να ο κύριος προσθέσω κάτι, Θεοδόρου. να Ναι, ναι. προσθέσω κάτι σαν γενικό, αν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση, εφόσον έχουμε χρόνο. Βεβαίως, βεβαίως. Υπάρχει κάποια ερώτηση ή να... Δεν βλέπω κάποια ερώτηση ούτε στο chat. Εγώ θα ήθελα να πω ότι αυτά τα ζητήματα είναι αρκετά σύνθετα ακόμα και για τους νομικούς. Όπως έχετε διαπιστώσει, υπάρχουν πάρα πολλές διατάξεις που εφαρμόζονται. Πολλά εναπόκεινται και στις συμφωνίες οι οποίες γίνονται, οι οποίες όμως συχνά στην πράξη απουσιάζουν, δηλαδή έχουμε συμβάσεις εργοδότησης όπου δεν αναφέρεται κάτι για τα πνευματικά δικαιώματα, ή έχουμε ερευνητικές ομάδες όπου είναι ο καθηγητής με τα μέλη της ερευνητικής ομάδας, όπου δεν αναφέρεται κάτι για τα δικαιώματα, δεν αναφέρεται ακόμα και η μνήα των ονομάτων
το πώς θα γίνεται στις δημοσιεύσεις δεν είναι καθορισμένα. Αυτά συχνά μπορούν να δημιουργούν προβλήματα. Από την άλλη, βασική δική μου σύσταση θα ήταν να υπάρχει, όταν δημιουργείται στο πλαίσιο ακαδημαϊκού ερευνητικού περιβάλλοντος, να υπάρχουν αποδείξεις για αυτήν εδώ τη δημιουργία, γιατί δεν υπάρχει αρχή της κατοχύρωσης όπως ισχύει και για τα άλλα, να υπάρχουν μέσω των συμβάσεων, να υπάρχει πάντοτε ένας όρος για το τι γίνεται με θέματα πνευματικής ιδιοκτησίας, και επίσης, επειδή στην Κύπρο και το τοπίο του οργανισμό συλλογικής διαχείρισης δεν είναι ιδιαίτερα ανεπτυγμένο, τα τελευταία χρόνια που αναπτύσσεται δεν είχαμε πολύ λίγο, για τη μουσική είχαμε δηλαδή τέτοιους οργανισμούς, και μετά έχουμε κάποιους άλλους που έχουν έρθει από την Ελλάδα και ακόμα δεν έχει δημιουργηθεί και αναπτυχθεί η κουλτούρα της συλλογικής διαχείρισης, πολύ περισσότερο και που απουσιάζει και η αρχή πνευματικής ιδιοκτησίας. Υπάρχουν συχνά ασάφειες, και γι' αυτό θέλει ιδιαίτερη προσοχή στο τι κάνουμε, στο τι παίρνουμε, και το τι είναι αυτό το οποίο παρουσιάζουμε. Υπάρχει όμως ένα πλαίσιο εξαιρέσεων, ιδιαίτερα για το θέμα της χρήσης που μπορούμε να το αξιοποιήσουμε. Για μένα είναι ιδιαίτερα προβληματικό ότι έχει μπει αυτός ο όρος του 5% που δεν υπάρχει, τουλάχιστον σε θέματα έρευνες σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Και είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι ήταν ατυχές ότι έχει μπει στην νομοθεσία, διότι είναι πολύ περιοριστικό, ωστόσο πρέπει να απορρευτούμε με αυτό. Αυτά ήθελα σαν επίλογο να αναφέρω, ότι ευρύτερα για το κυπριακό νομικό σύστημα, ότι είναι πλούσιο, όπως όλα έχει τις προκλήσεις του, ιδιαίτερα σε αυτά τα θέματα όπου υπάρχουν πολλές ασάφειες, αλλά παράγοντες ασάφειες περαιτέρω είναι και το γεγονός ότι δεν υπάρχει και η ανάλογη κρατική εποπτεία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστούμε φυσικά την κυρία Συνοδεινού. Όπως είπαμε και στην αρχή, η παρουσίαση θα αναρτηθεί σύντομα στο website του έργου, στο Europa. Και επίσης η ηχογράφηση του συγκεκριμένου σεμιναρίου θα αναρτηθεί στο ίδιο website. Σας ευχαριστώ και πάλι. Να είστε καλά, καλή συνέχεια και καλή σας ημέρα. Γεια σας. Γεια σας, ευχαριστούμε.